Ο τρόπος είναι να επενδύσεις σε ανθρώπους να μπορούν να αναλάβουν τις ευθύνες που πάνω σου και να μπορείς να είσαι available παραπάνω ώρες. Δεν έχει άλλο τρόπο. Να οργανωθείς και να επενδύσεις πάνω σε άλλους ανθρώπους να αναλάβουν δουλειές. Θα το πάρω από την People First γιατί έχει ουσία. Συνειδητά που είπαμε θα ονομάσουμε την μητρική εταιρεία People First. Γιατί συζητούσαμε τι μας διαφοροποιεί, τι μας αρέσει, τι είναι το που μας πιστεύει και καταλήγαμε πάντα κόφτη μας για τους ανθρώπους μας. Κόφτη μας για τους ανθρώπους μας. Αφού μας κόφτει να το βάλουμε και να είναι και το όνομα μας και να αυξήσουμε κι άλλο την πίεση πάνω μας, να είμαστε σε εκείνα που λέμε σωστοί. Και επειδή μιλώ αρκετά με νεαρά άτομα που προσπαθούν να εξηγήσουν κάτι δικό τους, δεν είναι καλλιεργημένο καθόλου το πράγμα. Το τι είναι καλλιεργημένο είναι σκέφτηκα την ιδέα που θέλει το application ή που θέλει το κατάστημα ή που θέλει ξέρω εγώ τον digital product. Θα πάω να βάλω ένα ευρώ, 20-30 ευρώ να το ξεκινήσω πριν καν συζητήσω με τον πιθανόν πελάτη αν γίνον το πράγμα ενδιαφέρει τον, αν θα το πληρώσει πραγματικά. Επειδή όλοι έχουμε στον κύκλο μας φίλους που έχουν δουλειές ή που δουλεύουν και είναι υπευθύνοι μιας ομάδας, ας πούμε, διαφωνώ με πολλούς που συζητώ στο θα το κάνουν, μα ποτέ θα το φέρουν όπως πρέπει, μα δεν βρίσκεις κόσμο, μα δεν ξέρω. Εμένα τα παραδείγματα μου είναι άλλα. Δεν μπορώ να συμφωνήσω. Γιατί να συμφωνήσω αφού έχω και κάτι άλλο? Άρα υπάρχει και ο δικός μου κόσμος, ο οποίος είναι βρίσκεις κόσμο καλό. Μπορείς να τον καθοδηγήσεις και να κάνει ακόμα καλύτερη δουλειά και μπορείς και εσύ σαν εργοδότης να έχεις εσύ και λες ότι έχει καλόν κόσμο. Υπάρχει και αυτή η επιλογή. Κάτι λάθος κάνεις για να μην έχεις την καθημερινότητα. Στο σημερινό επεισόδιο έχουμε καλεσμένο τον Γιάννη Χατζικοσταντούρα, επιχειρηματία και πολλά άλλα. Γεια σου Γιάννη μου. Χαίρετε, το πολλά άλλα. Ευχαριστώ γιατί με καλέσετε. Το πολλά άλλα νομίζω πλέον είναι οικογενειάρχης. Σύνον έχει πολλά άλλα στον τίτλο οικογενειάρχης. Καλώς σας βρήκα. Ευχαριστούμε που ήρθες. Να θέλαμε έτσι να ακόμη μια εισαγωγή να μας πεις λίγα λόγια για σένα, να σε γνωρίσει και ο κόσμος. Είμαι σίγουρος ότι γνωρίζεις άλλα. Εντάξει. Να τα πεις στο δικό μας. Εντάξει, ο Γιάννης έχει 12-13 χρόνια που ξεκίνησα το άθλημα που λέγεται επιχειρηματικότητα. Αρέσκει μου πολλά. Γιατί είναι ένα παιχνίδι που σου επιτρέπει που μια ιδέα που έχεις ας πούμε που είναι τίποτε, είναι απλά στο χαρτί να δημιουργήσεις κάτι. Και αρέσκει μου πάρα πολλά το παιχνίδι. Και γι' αυτόν τον λόγο προσπαθήσαμε να το κάνουμε και αρκετές φορές. Δηλαδή έκαναμε 2-3 εταιρείες ως τώρα, projects να τα πούμε, που νομίζω τούτη είναι η ζωή μου, που ζω, έχω ενέργεια, θα είναι η καθημερινότητα μου γύρω από την επιχειρηματικότητα. Και μια και είπα και προηγουμένως, πλέον στην ταυτότητα μου βάλω πολλά έντονα το ότι είμαι πατέρας και 2 κόρων. Και θεωρώ το σημαντικό, ας πούμε, έτσι, στο ποιος είσαι να το λαλείς, γιατί από μια φάση και ύστερα αρκεύκουν και όλα περιστρέφονται γύρω από την οικογένεια σου, γύρω από το μέλλον που θέλεις να προσπαθήσεις, ας πούμε, για τα μωρά σου. Άρα πλέον είναι τούτα επιχειρηματίας και γονιός. Αλλάσουν οι προτεραιότητες. Εντελώς. Πώς τα παλανσάρεις? Συζητήσεις που κάνουμε πολλά συχνά τούτες με το να τα παλανσάρεις και σκέφτομαι τώρα καλή ώρα λούσαμε με τον Κεντίν ότι 3 φορές τη βδομάδα να παίξουμε το πάντελ μας ή με το πρωί για να τις πάρω σχολείο ή μες στην ώρα μου τη νύχτα να φάμε, να παίξουμε, να κοιμηθούν. Ο τρόπος είναι να επενδύσεις σε ανθρώπους που να μπορούν να αναλάβουν τις ευθύνες που πάνω σου για να μπορείς να είσαι available παραπάνω ώρες. Δεν έχει άλλο τρόπο. Να οργανωθείς και να επενδύσεις πάνω σε άλλους ανθρώπους να αναλάβουν δουλειές. Μια φορά να μιλούμε με έναν επιχειρηματία και είπε μου το πράγμα ότι από μια φάση και μετά που ξεκινάς και δημιουργάς επιχειρήσεις κλπ. Πρέπει να ξεκινήσεις να αγοράζεις χρόνο. Αγοράζοντας χρόνο, τι σημαίνει ότι πρέπει να μπουν άτομα στις επιχειρήσεις σου, να δώσεις εμπιστοσύνη, να δείξεις εμπιστοσύνη σε κόσμο, ούτως ώστε να αγοράσεις εσύ χρόνο για τις δικές σου τις οικογενειακές. Πας στο θέμα της εμπιστοσύνης, έχουμε συχνά τις συζητήσεις. Εγώ σαν άνθρωπος, ας πούμε, 10 άτομα να έχω στην ομάδα μου να δουλέψω ή με τον οποιοδήποτε συνεργάτες, εγώ θα τους εμπιστευτώ από την πρώτη στιγμή. Δεν θα κάτσω να σε αξιολογήσω αν αξίζεις την εμπιστοσύνη και όμως αν κερδίζεις την εμπιστοσύνη. Εγώ με τις φάσεις θα δω την εμπιστοσύνη μου και επειδή αποδεδειγμένα 9 στους 10 που τους λαλείς εμπιστεύκουμε σε να κάνεις πράγματα, κάτι κάμνει μες στον άνθρωπο το πράγμα να του πεις εμπιστεύκουμε σε και θα σε βουρώ από πίσω. Κάμνει τους και είναι πολλά πιο active, συγκεντρωμένοι, να δοκούν παραπάνω γιατί νιώθουν το σαν το ευθύνη του τον που μου είπε τώρα ο Γιάννης
Και επειδή ένας στους 10 μπορεί να μην καταφέρει να το κάνει, λαλούμε πάντα να σου γελάσουν, να σε κλέψουν, θα γίνει ρε φίλε το πράγμα. Θα γίνει τούτο. Και προτιμώ ας έχει έναν να με κλέψει και ας κερδίζω χρόνο εγώ γιατί εμπιστεύομαι ανθρώπους γύρω μου. Έτσι είναι. Συμφωνώ. Πολλά σημαντικό τούτο να διάς, θα το πω ευθύνες, αλλά γεμίζεις τον άλλον με προσδοκίες και γεμίζει το πράγμα έτσι ώστε να γίνει ακόμα πιο καλός, να σου αποδείξει εσέναν που τον εμπιστεύτηκες και να κάνει τη δουλειά του με πολλά πιο ευχάριστα και με πολύ περισσότερη ενέργεια. Και νομίζω οι ηλικίες οι πιο μικροί, ας πούμε, από 25 μέχρι 35 που είναι οι ηλικίες με τις οποίες δουλεύω, το μεγάλο πράγμα που ψάχνουν είναι το αίσθημα της ελευθερίας. Δηλαδή να μπορώ λίγο με τα ωράρια μου να είμαι flexible, να μένω σε κάποιον που πάνω μου να μου πει ακριβώς πώς να κάνω και τι, να μπορώ να αποφασίσω λίγο για τις άδειες μου, δηλαδή το αίσθημα της ελευθερίας. Εάν είμαι εγώ κάποιος που δεν εμπιστεύομαι τον άλλον, κατευθείαν έπνιξα το αίσθημα της ελευθερίας. Δεν μπορείς να δουλέψεις με τούντι γενιά τώρα και να μην είσαι στη διάθεση του να τους εμπιστευτείς και να τους αφήκεις ελευθερίες. Ναι, συμφωνώ. Έτσι είναι, έτσι είναι. Εντάξει, να σου πω εγώ πως σε βλέπω σαν ενώ είναι η πρώτη φορά που γνωριζόμαστε, γνωριστήκαμε πριν 20 λεπτά, πως βλέπω την πορεία σου και την πορεία της ομάδας σας. Και να θέλω έτσι να το συζητήσουμε λίγο. Γνωρίζαμε ότι υπήρχε το Student Life. Βλέπαμε σας μέσα στα social media και είδαμε ότι πάει καλά, ενώ σαν προσωπικότητες φαίνονταν πάρα πολλά ευχάριστες. Γνωρίσαμε και τον Άντι μες στο COVID με τα διάφορα podcast. Και σε μια φάση είδαμε έναν expansion. Υπήρχε το Academy, αλλά είδαμε ότι άλλαξε λίγο η λογική του Academy. Και μετά είδαμε προχθές το είδαμε ότι ονομάζεται Doorstep. Είδαμε τα διάφορα brands που κάνετε πάνω στο food industry. Και λέμε εντυπωσιακά, ας πούμε, ότι όντως, ας πούμε, χτίζουν ομάδες και πετυχαίνουν. Και μια εταιρεία μπορεί να μην έχει σχέση το πεδίο εφαρμογής με την άλλη, όμως πετυχαίνουν παράλληλα και το καθεξής. Και μετά είδαμε ότι μετατράπηκε τούτο σε ένα people first. Καταλάβαμε το όραμα σας, την κουλτούρα σας και κάτι πολλά δυνατόν το να αφοσιώνεσαι, να δείχνεις εμπιστοσύνη πάνω στους ανθρώπους, ότι βάζετε πρώτα υπόψη σας τους ανθρώπους της ομάδας σας, επενδύετε πάνω τους και άμα επενδύσεις πάνω στον άνθρωπο, πάνω στην ομάδα σου, το πιο μεγάλο asset βασικά της επιχείρησης για να πάμε μπροστά. Μπορείς να μας εξηγήσεις λίγο το transition και πώς προέκυψε. Ναι. Ο λόγος που σε ρωτώ, γιατί και εμάς έρχονται πάρα πολλοί στο γραφείο και λένε ότι θέλω να κάνω μια επιχείρηση. Έχω την ιδέα για το προϊόν και θέλω να κάνω επιχείρηση. Όμως, δεν είναι μόνο το προϊόν, έχει και πάρα πολλά άλλα παρεμφερεί. Έτσι, επειδή είσαι ένα success story στην Κύπρο για τις εταιρείες, να θέλαμε έτσι να μας πεις γιατί έγινε και πώς έγινε το ταξίδι. Έκανες πολλά καλή μελέτη. Ανακάλυψες λεπτομεριούες του τι κάνουμε και χαροποιούμε γιατί είναι και ο σκοπός που είμαστε εξωστρεφείς, ας πούμε, στο να βγάλουμε κάποιο content, να δείχνουμε τα πιστεύω μας κλπ. Είναι επειδή θεωρώ ότι είναι ένας τρόπος να επηρεάσεις θετικά για έξω. Αν κάνω κάτι καλό που πιστεύω ότι βλέπω θετικό impact, ας πούμε, το ότι είμαστε ανθρωποκεντρική εταιρεία και βλέπω το θετικό αντίκτυπο που έχει πάει στα παιδιά για μέ, γι' αυτό προσπαθώ να μιλώ για τα πράγματα, για να επηρεάσεις όσο γίνεται και άλλους εργοδότες να καταλάβουν ότι μπορείς να δουλέψεις έτσι και να έχεις πολλά καλά αποτελέσματα και σαν εταιρεία και πραγματικά να έχεις και κόσμο που αγαπάνε για μέ στην εταιρεία σου. Πώς ξεκίνησε, σίγουρα αν υπήρχε τούτη στρατηγική, ας πούμε, στο να καταλήξουμε εδώ πριν 10-12 χρόνια. Ξεκινήσαμε το 12, άρα πριν 11 χρόνια που ξεκινήσαμε, το τι υπήρχε στο τραπέζι είναι ότι ήμουν εγώ σπούδαζα Πανεπιστήμιο Κύπρου. Είχαμε ένα project με κάποιους συμφοιτητές μου που ήταν ένα website που είχε να κάνει με φοιτητές. Αποφοιτήσαμε, εγώ πήγα να κάνω επιχειρηματικότητα και έλεγα ότι θέλω να κάνω κάτι. Πήγα Αγγλία ένα χρόνο και έλεγα ότι θέλω να έρθω πίσω Κύπρο. Πάντα ελάλουν το τούτο. Δηλαδή που τον καιρό μου θυμούμαι τον εαυτό μου με ρωτούσαν τι θέλω να κάνω, ήταν τούτο κάτι. Θέλω να κάνω κάτι. Και όταν πήγα Αγγλία, είδα μια εταιρεία στην Αμερική που ενοικίαζε πανεπιστημιακά βιβλία.
Και θα ήταν μια καλή ιδέα να πιάσω το μικρό project που κάναμε με τους συμφοιτητές μου και να το εξελίξω σε κάτι που θα έχει να κάνει για αρχή με την ενοικίαση πανεπιστημιακό βιβλίο. Και αν ήταν και ο αδερφός μου δούλευε και κάπου αλλού, είπα του ξεκινήσουμε μαζί να το κάνουμε το πράγμα και ξεκινήσαμε. Και εγνωριστήκαμε με τους άλλους δύο συνεταιρούς, τον Ανδρέα και τον Σάβα, και ο λόγος που τα λέω τούτα επειδή σπανίζει να έχεις μια εταιρεία που έχει 4 συνεταιρούς και να τα πιένουν και πολλά καλά. Και ο λόγος που έγινε το πράγμα είναι γιατί επιχειρηματικά μεγαλώσαμε μαζί. Δηλαδή ξεκινήσαμε και εκείνοι 25-6 χρονών και εμείς το ίδιο. Και η συνεργασία που καλλιεργήσαμε για μέ ήταν τα παιδιά είχαν ένα copy center, σκέφτονταν φοιτητές κόμμα και εκείνοι και κάναμε copy center στην περιοχή του Πανεπιστημίου Κύπρου. Και είπαμε τους ότι εμείς έχουμε την ιδέα να ενοικιάζουμε πανεπιστημιακά βιβλία. Αφήστε μας να μπούμε μέσα στη γωνιά, αφού εσείς εμπουλάτε βιβλία, να δούμε. Αν εμείς μπορούμε να πουλούμε βιβλία, εσείς να πιάσετε παραπάνω φοιτητές. Και που για μέ ξεκίνησε σιγά σιγά να χτίζεται πρώτα απ' όλα η πρώτη ομάδα, που ήμασταν οι 4 συνεταιροί. Και είχαμε κοινές αρχές, θεωρώ, δηλαδή τόσο σεβασμός προς τον απέναντι μας, έχουμε το 4. Δεν υπάρχει έντονος εγωισμός. Όλοι έχουμε τον εγωισμό μας, αλλά καταφέρναμε και ελέγχαμε τον και ισορροπούσαμε πάντα να δουλεύουμε προς όφελος όλων. Και σιγά σιγά το Student Life που τα βιβλία σήμερα δεν έχει να κάνει καθόλου με βιβλία, εξελίχθηκε στον ένα youth agency, ασχολούμαστε με marketing, παραγωγή περιεχομένου, έκαναμε και το εκπαιδευτικό κομμάτι που είναι το Student Life Academy. Απλά κάπου που έγινε το transition και μπήκαμε και σε άλλους τομείς, ήταν γιατί συνειδητοποιήσαμε και εμείς πολύ γρήγορα ότι η αγορά της Κύπρου είναι μικρή. Ειδικά αν έχεις να κάνεις με κάποιους τομείς όπως ήταν αρχικά τα βιβλία, ακόμα και ο τομέας της διαφήμισης είναι πολύ μεγάλος. Και πάνω σε αυτή τη διαδικασία, αν είμαστε και 4 συνέτεροι, είπαμε πρέπει να κάνουμε diversify, πρέπει να μεγαλώσουμε, να μπούμε και σε άλλα markets. Και με τα κακά του COVID μας βοήθησε μας, έδωσε μας ένα push να πάρουμε πιο δραστικές αποφάσεις, που ήταν τούτα που είπες, η αλλαγή του Academy, η δημιουργία της People First και η δημιουργία καινούργιας εταιρείας στον τομέα του φαγητού. Θα το πάρω από την People First γιατί έχει ουσία. Συνειδητά που είπαμε θα ονομάσουμε τη μητρική εταιρεία People First, γιατί συζητούσαμε τι μας διαφοροποιεί, τι μας αρέσει, τι είναι το που μας πιστεύει και καταλήγαμε πάντα κόφτη μας για τους ανθρώπους μας. Κόφτη μας για τους ανθρώπους μας. Αφού μας κόφτει να το βάλουμε και να είναι και το όνομα μας και να αυξήσουμε κι άλλον την πίεση πάνω μας, να είμαστε σε εκείνα που λέμε σωστοί. Και κάναμε την People First και το τι έγινε για με το transition που ήταν πολύ σημαντικό για μας, αναγκαστήκαμε και το Academy έγινε εκπαιδευτικά προγράμματα εξ αποστάσεως, άρα που, που δίδασκες 10-15 άτομα σε μια αίθουσα ανεπίες το να διδάσκεις 80-90 άτομα σε μια digital αίθουσα, ήταν μεγάλο transition για εμάς. Αν μας ερώτας πριν το COVID να σου είναι πολύ δύσκολο να κάνεις το πράγμα. Τελικά σε μια εβδομάδα έγινε του, επειδή αναγκαστήκαμε. Και παράλληλα εγώ μαζί με τον Ανδρέα, τον έναν από τους συνέτερους, μπήκαμε στον τομέα του φαγητού, θεωρώ με έναν έξυπνο τρόπο, με το να δημιουργήσουμε μια κουζίνα μέσα από την οποία φτιάχνουν 3 διαφορετικά food brands. Άρα μια κουζίνα κλειστή μόνο για delivery και έχουμε το Marinato που είναι ένα grill με σαλάτες και rice bowls, το Flip Street που είναι burgers και το Krusta που είναι το πιο καινούριο που έχει να κάνει με σάντουιτς και πίτσα. Άρα υπάρχει... Έκανα έτσι ένα μονόλογο, αλλά υπάρχει έναν ιστορικό που πίσω που σίγουρα με ρώτασε εμένα όταν έκανα τον business plan στο πανεπιστήμιο που πρέπει να κάνω για το student life τότε, καμία σχέση με το τι κάνουμε σήμερα. Ξεκινάς που κάπου και αρκεύει και βλέπεις τι δουλεύει και τι δεν δουλεύει και προσαρμόζεσαι. Αλλά τούτη η επικέντρωση στον άνθρωπο, πρώτα απ' όλα από τους συνέτερους και μετά στον οποιοδήποτε έμπαινε μες στην ομάδα, νομίζω είναι εκείνος ο λόγος που σήμερα υπάρχουμε και πάμε αρκετά καλά. Σίγουρα, γιατί και το adapt που έκαμετε φαίνεται για τον λόγο ότι αν δεν έκαμε τα adapt, ας πούμε με τα βιβλία που ενοικιάζεται κλπ. Μπορούσε σήμερα να μην υπάρχει ας πούμε η επιχείρηση. Σίγουρα, 100%. Είναι πολύ σημαντικό. Εγώ και μπορεί να θέλω να ρωτήσω που τούτα όλα τα project, σε ποιο project βρείτε η πιο μεγάλη δυσκολία ή ποιο project για σένα είναι το πιο challenging σε σχέση με τα άλλα, ας το πούμε, ή τις επιχειρήσεις. Το κάθε project έχει τα καλά και τα κακά του. Εντελώς διαφορετική προσέγγιση. Ναι, ας πούμε, στον τομέα της διαφήμισης, η δυσκολία έχει 2-3 δυσκολίες. Το ένα είναι ότι κάθε πελάτης είναι διαφορετικό project. Διαφορετικό. Ξεκινάς ξανά από την αρχή το να σκεφτώ δημιουργικά πώς να προωθήσω το προϊόν. Δεν είναι κάνω την ίδια δουλειά κάθε μέρα. Άρα έχει δημιουργικά στοιχεία μέσα που είναι ωραία.
Το δύσκολο όμως είναι ότι συνεχώς είσαι σε ένα mood. Πρέπει να σκεφτώ κάτι καινούριο, πρέπει να σκεφτώ κάτι καινούριο, πρέπει να φέρω καινούριους πελάτες μέσα, γιατί πολλές φορές δεν είναι και recurring εισόδημα ένας πελάτης που να έρθει αδιαφημιστεί, να έρθει μια-δυο φορές το χρόνο, άρα θέλεις πολλούς για να μπορείς να το συντηρήσεις. Άρεσε και μου πάρα πολλά όταν το κάμνα, δηλαδή τα πρώτα χρόνια που ήμουν επικεντρωμένος στο το κομμάτι. Η Ακαδημία. Εν ήμουν η αλήθεια ποτέ ο βασικός παίχτης της ανάπτυξης της Ακαδημίας, εν ήμουν ούτε εκπαιδευτής, ήμουν παραπάνω σε άλλα κομμάτια, στην προώθηση της Ακαδημίας. Το ωραίο της Ακαδημίας, επειδή μπήκαμε στο εκπαιδευτικό κομμάτι, έρχεσαι να εξυπηρετήσεις πολλούς ταυτόχρονα με το ίδιο προϊόν. Δηλαδή, διδάσκω τούτο το πράγμα που είναι ένα συγκεκριμένο προϊόν και αποτείνουμε αντί σε μια εταιρεία σε 10, 20, 50, 100 άτομα. Είχε γίνον το ωραίο. Το μεγαλύτερο challenge για μένα στα πρώτα πράγματα που κάναμε είναι ότι βρήκαμε γρήγορα το ταβάνι της Κύπρου. Δηλαδή ήταν μικρή αγορά για να μπορέσει να συντηρήσει 4 συνεταιρούς και εκείνο το πράγμα ήταν ελάοντο τους στο πάντα και ο Μπεθκιό συζητούσαμε τα νιώθω τους ότι είμαστε. Εν και θέλω να ακουστεί, ξέρεις που είναι το εγωιστικό ή οτιδήποτε, αλλά τούτο ήταν το τι ένιωθα. Νιώθω ότι είμαστε παίχτες σε έναν παραλληλισμό ποδοσφαιρικό του Champions League και παίζουμε σε αγροτικό. Όσο καλά και να παίξω, ένα αγροτικό το ευλογημένο. Και για μένα ήταν η διαδικασία. Έλα να βρούμε να μπούμε και σε άλλες αγορές. Τώρα που είναι ο ένας συνέτερος στο έναν, ο άλλος στο άλλον και ο άλλος στο άλλον, δεν νιώθεις το πράγμα γιατί it's okay για έναν άτομο το μέγεθος των εταιριών που έχουμε. Άρα η μια λύτερη δυσκολία ήταν τούτη, ότι βράμε το ταβάνι γλύωρα και προσπαθούσαμε να κάνουμε, να αλλάξουμε, να μπούμε και σε άλλους τομείς για να αναπνεύσουμε οικονομικά. Να πω κάτι που σκεφτήκα. Έχω και κάτι ερωτήσεις που δεν ήθελα να σε διακόψω πριν. Εγώ, ας πούμε, άμα σκεφτώ τη People First ή το Student Life, το πρώτο πράγμα που μου έρχεται στο μυαλό είναι χαμόγελο. Ούλα σας τα βίντεο, το ότι βγάζετε, που βγάζετε η άβρα που βγάζετε προς τα έξω και από τα podcast σας, είναι ανθρώπους με χαμόγελο. Ενώ με θετική άβρα, με θετικά στοιχεία, και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Προς το ήθελα να το αναφέρω. Θέλω να μιλήσουμε λίγο, ήσασταν 4 συνεταίροι. Είχετε διαφορετικές δεξιότητες. Ο λόγος που ρωτώ είναι ότι βλέπουμε πολλές startups, το θέμα του transparency δεν υπάρχει, ενώ είναι έτσι λίγο απομονωμένοι ο ένας προς άλλους. Ανοίγονται και βλέπουμε ότι μπορεί να κάνουν focus π.χ. μόνο στο τεχνικό κομμάτι ή μόνο πάνω σε έναν τομέα της επιχειρήσης και το σιγά σιγά ενώ επιβραδύνεται και σταματά να λειτουργά. Εσείς ενώ ήσασταν εντάξει, 2 αδέρφια και ακόμα 2 που δουλεύαν μαζί, αλλά να το πούμε ότι ήσασταν άγνωστοι μεταξύ σας και δοκιμάσετε το πράγμα που το 0. Είμαι σίγουρος ότι να βρείτε δυσκολίες, διάφορα πράγματα, αλλά μετά πρέπει σίγουρα ο καθένας να γίνει και development που μόνος του, γιατί ενώ τώρα ανοίξετε κάτι και όπως είπες και εσύ ο καθένας διευθύνει την δική του εταιρεία κάτω από την People First. Ναι. Είμαστε 4 διαφορετικοί, έχουμε κάποια κοινά, ας πούμε, να τους πιάσουμε έναν. Μιλώ χαρακτηριστικά, μιλώ για δεξιότητες. Ενώ... Δεν είναι δεξιότητες, ναι. Για παράδειγμα, ο Άντι, που μαζί μου είμαστε τώρα στα φαγητά, είναι δεξιότητες πολιτή, δημιουργικός τύπος. Δηλαδή που να σκεφτεί, μπορεί να κάτσει ας πούμε και να μπορέσει να σκεφτεί καλύτερα πούλους τι θα ήθελε πάνω κάτω η αγορά, ας πούμε, στην οποία στοχεύκουμε. Γιατί είναι ένας τύπος που να μαζέψει πληροφορία από παντού, είναι ο πιο δημιουργικός, είναι που λέμε δώσ' του τον ελεύθερο να σκεφτεί, να δουλέψει και να έρθει να σου πει τούτον το προϊόν δαμε κάνει για την αγορά που προσπαθούμε να μπούμε. Ενώ ο δημιουργικός τύπος, όταν το συνειδητοποιήσεις το πράγμα, πρέπει να προσπαθήσεις η θέση που να έχει να τον αφήνει να βγάλει το maximum σαν χαρακτηριστικά που έχει. Εγώ είμαι πιο οργανωτικός τύπος, και ο Σάββας το ίδιο πιο οργανωμένη, πιο μεθοδική. Και τόσο ο συνδυασμός είναι ωραίος ενός δημιουργικού και ενός μεθοδικού, γιατί ο δημιουργικός θα το φέρει ως δαμέ, ο μεθοδικός θα το πιάνει να το προχωρήσει ως παρακάτω και γίνεται ένα loop. Θέλουμε καινούργιες ιδέες, ξεκινούμε από ποδά, ερχόμαστε στο πιο μεθοδικό, εκτελούνται. Τον Ντου, εμένα και τον Ανδρέα βολεύει πολλά γιατί έχουμε τα δύο διαφορετικά χαρακτηριστικά. Ο Σάββας, επειδή μοιάζουμε, θα ήταν δύσκολο να δουλεύουμε day to day μαζί. Ούτε θα ήταν παραγωγικό δύο άνθρωποι που σκέφτονται με τον ίδιο τρόπο να δουλεύουν κάθε μέρα μαζί. Και είχαμε, επειδή αναλάβαμε σαν οργανωτική τύπη τα οικονομικά μας στην αρχή τα operations μας, είχαμε αρκετά conflicts. Τα οποία όμως επειδή υπήρχε τόσο σεβασμός, ήταν ρε.
είμαστε τούτοι που είμαστε. Είμαστε και διαφορετικοί χαρακτήρες. Θέλω να δούμε πώς να οργανωθούμε, ας πούμε, γιατί ξέρω ότι εσύ σαν να αναλάβεις κάτι να το πάρεις πολλά μπροστά και έχω να κερδίσω, και εσύ εμπιστεύκεσαι με ότι μπορώ να το κάνω και να κερδίσω. Άρα, επειδή υπήρχε και η εμπιστοσύνη και το respect, ποτέ δεν ρίφκα εγώ το συνέδριο μου μπροστά από κανέναν, ας πούμε. Λέω ότι πιστεύω στο συνέδριο μου, μπορεί να έχουμε κάποιες διαφωνίες, αλλά βλέπω ότι να πάω πολλά καλύτερα μαζί του παρά μόνος μου. Και ο αδερφός μου ο Ανδρέας είναι ένας, ας πούμε, λαλότον ότι είναι ο στρατιώτης της υπόθεσης, που θα του πεις να πάμε μπροστά από εδώ. Εντάξει, και να περπατά χωρίς να πει τίποτε, χωρίς να δημιουργήσει κανένα θέμα, με απόλυτη εμπιστοσύνη προς το που είπαμε ότι να πάμε, και πάμε. Άρα, μια τετράδα η οποία σιγά σιγά έκαναμε έτσι λίγο, εδέσαμε, ας πούμε, στο τι είναι ο καθένας και τι ευθύνες θα αναλάβει ο καθένας. Και θέλει πολύ κόπο, αλλά αν με ρωτήσει κάποιος γιατί είμαστε εδώ σήμερα και γιατί πιστεύω αν είμαστε καλά στην υγεία μας να είμαστε πολλά καλύτερα σε 10, 20, 30 χρόνια, είναι επειδή καταφέραμε σαν 4 άτομα, 4 συνέτεροι να δέσουμε, να δείχνουμε σεβασμό ένας στον άλλον, στις ιδιαιτερότητες του, στις δυσκολίες που μπορεί να έρχονται στη ζωή του, και καταφέρνουμε μαζί να κάνουμε πολλά καλύτερα πράγματα από ότι αν είμαστε ο καθένας μόνος του. Έτσι είναι. Ο σεβασμός είναι πολύ σημαντικό πράγμα. Και το που πέτε με τις δεξιότητες είναι, νομίζω, είναι ένα process το οποίο, ένα loop το οποίο να τρέξει κάποιες φορές και σιγά σιγά να αντιληφθεί ο καθένας που μπορεί να κάνει execute καλύτερα κάποια πράγματα. Οπότε ο καθένας αναλαμβάνει τους ρόλους του κλπ. Και αν ήταν το που μονάντι να σπέω ότι ήταν ο δημιουργικός, αν ήσασταν και πιο δημιουργικοί, μπορούσε να σκέφτεστε ατελείωτα, να βρίσκετε ιδέες ατελείωτα, αλλά να μην προχωρά καμιά. Ενώ χρειάζεται ο μεθοδικός. Και πρέπει να το κάνεις respect το πράγμα. Δηλαδή, εγώ θεωρώ το πολύ σημαντικό το ότι πλέον, σαν Γιάννης, 37 χρονών, έχω αντίληψη τι μου περνά και τι δεν μου περνά. Και πολλοί υπάρχουν οι ανασφάλειες και οι εγωισμοί να θέλουμε να είμαστε ότι αφού είμαι ο μάστρος, είμαι ο καλύτερος σε ούλα εγώ. Μπλεγμένος σε ούλα και εγώ θα έχω την τελική αυτή, γιατί εγώ είμαι ο μάστρος δαμέ. Μα γίνον μπλοκάρει τα πάντα. Αφού είσαι μέτριος σε κάποια, φέρνεις κόσμο μέσα καλύτερον που σέναν και περιορίζεις τον, έντζιλα το πράγμα. Πρέπει να καταλάβεις τι σου περνά και τι σου περνά, και για μένα που δεν είσαι τόσο καλός, άφη και άλλους. Κάνουν καλύτερα από σένα. Τούτη μια νοοτροπία κυπριακή, νομίζω ότι ο μάστρος πρέπει να γνωρίζει τα πάντα, να περνούν που το sharing του τα πάντα, δημιουργούνται bottlenecks, όπου περιμένεις μια απόφαση ή κάτι είδες στο το πράγμα και σου πει δεν πρόλαβα να το δω. Ενώ άφησε τον καθέναν και απλά έχει μια γενική, θα βλέπεις ας πούμε τα πράγματα που ψηλά και όχι αμέ. Δεν ξέρω αν είναι κυπριακό στοιχείο ή αν υπάρχει... Νομίζω το micromanagement κάνουν το πολλά στην Κύπρο, πάρα πολλά. Μόνο κυπριακό όμως ή μήπως απλά που βλέπουμε την αγορά της Κύπρου και νιώθουμε ότι είναι κυπριακό. Μπορεί να είναι θέμα γενιάς ή... Μπορεί. Εγώ νομίζω να το βρίσκεις και στο εξωτερικό. Που καταναλώνουμε όλοι μας content και από άλλους, που βλέπω που μιλούν άλλοι από το εξωτερικό, λαλούν παρόμοια πράγματα για το micromanagement, άρα πολύ πιθανόν να αδικούμε ότι είμαστε μόνο εμείς. Μπορεί στην Κύπρο να είναι πιο έντονο γιατί είναι παραπάνω τα family. Ναι, σωστά. Business, αλλά ναι, εγώ νομίζω ότι είναι πιο γενικό ή μπορεί να είναι γενιάς. Ωραία. Κάτι ήθελα να πω, ναι, και όμως ήθελα να πω εγώ, εντάξει, έχει ένα quote που λέει ότι αν θέλεις να πάεις κάπου γλύωρα, πάεις μόνος σου, αλλά αν θέλεις να πάεις μακριά, κάνεις ομάδα. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό να χτίζεις ομάδες. Και είμαι σίγουρος ότι να υπάρχουν στιγμές που, ενώ πως το roller coaster, να υπάρχει momentum, άλλες στιγμές, είτε λόγω προσωπικών προβλημάτων, είτε λόγω ότι νιώθουμε λίγο stagnation μες στην ομάδα, οτιδήποτε δεν θα πίνει καλά, αλλά αν είσαι ομάδα και πιστεύει ο ένας στον άλλον, προχωράς μπροστά. Και πώς δουλεύετε, ενώ είσαστε ανεξάρτητες οντότητες μες στην εταιρεία, ενώ οι διάφορες εταιρείες ή ενώ κάνετε ας πούμε εβδομάδια meetings, κάνετε κάπως, ενώ υπάρχει... Ναι. Ας σου πω τι κάνουμε, γιατί θεωρώ το έτσι ότι επειδή τα τελευταία 2-3 χρόνια το εστρώσαμε σωστά, αυτή τη στιγμή στο student life, που είναι το διαφημιστικό μας το κομμάτι, υπεύθυνος είναι ο Κώστας. Ο Κώστας ήμασταν συμφοιτητές, φίλοι, επάντρεψα τον και είναι υπεύθυνος του student life. Okay. Δεν είναι στους 4 που ξεκινήσαμε, αλλά είναι ο βασικότατο, είναι ο πέπτος της παρέας. Το σημαντικό. Άρα εδώ και σε κάποιον που είναι μες στους συνειδητές, όχι έδωσες, ενώ έδωσετε, ναι. Μια θέση να διευθύνει μια εταιρεία, ας πούμε.
Κέρδισε την ώρα με το σπαθί του, με όπως θέλεις πέτω, γιατί είναι ένας άνθρωπος που τον καιρό που ήρθε έχει 7 χρόνια λόγος που είναι στην εταιρεία. Ήταν πάντα εκείνος που να κούνταν όσον μπορούσε, με τα σίγια, ας πούμε, με τα καλά και τα κακά όπως όλοι μας, αλλά εκείνο που βλέπω εγώ στον Κώστα να πούμε επανελειμμένα είναι ότι είμαστε συνομήλικοι, είμαστε φίλοι, είμαστε κουμπάροι. Δέχεται να πιάσει feedback, να του πεις, ξέρεις, πρέπει να βελτιώσεις τα πράγματα για να μπορέσεις να είσαι σε leadership position και να κάνει ό,τι μπορεί για να τα βελτιώσεις τα πράγματα. Γι' αυτό δεν τζάμε, ούτε επειδή είμαστε φίλοι, είναι επειδή κουντά και προσπαθεί να εξελιχθεί, ας πούμε, σε εκείνη τη θέση στην οποία του δώσαμε την ευθύνη. Και σκέφτομαι, έχει την απόλυτη ευθύνη ένα χωρισμένο το στην ελεύθερη σε δύο βασικά τμήματα. Εκείνο το τμήμα έχει μια ομάδα internal 5 άτομα, 4-5 external partners, freelancers που σχεδόν είναι μέρος της ομάδας και έχει την απόλυτη ευθύνη και των πωλήσεων και των οικονομικών. Πολλά δύσκολη θέση. Okay. Αλλά ο Κώστας Τσαμέ, ο Σάββας, ένας από τους συνέδρους, είναι πάνω στην Ακαδημία, είναι υπεύθυνος της Ακαδημίας, στο που είναι να πάει, πώς είναι να προχωρήσει η δική του απόφαση. Και εγώ με τον Ανδρέα είμαστε πάνω στην doorstep με τον Αντί, που είναι με τα φαγητά, δουλεύουμε μαζί και παίρνουμε μπροστά την εταιρεία. Και ο αδερφός μου Ανδρέας, όπως είπα, είναι και στις 3, παρέχει κάποιες υπηρεσίες και στις 3 τις εταιρείες. Και ο τρόπος που τις κρατούμε on track, ας πούμε, και τις 3 για να είμαστε όλοι υπόλογοι. Έχουμε 2 φορές το μήνα συναντήσεις, στις οποίες πάντα βλέπουμε τα οικονομικά. Έχουμε το cash flow, κάνουν τα παιδιά του accounting, ετοιμάζουμε τα cash flows της κάθε εταιρείας. Τι περιμένουμε να έρθει μέσα, τι περιμένουμε να φύγει. Βλέπουμε αν έχουμε κάποια δυσκολία για να κάνουμε κάποια adjustments πάνω στα cash flows. Δηλαδή το οικονομικό είναι το πρώτο πράγμα που συζητούμε. Πώς πάμε οικονομικά. Γιατί περάσαμε 7-8 χρόνια να είναι έτσι το οικονομικό, να μην αναπνέουμε, να αφήνουμε παρακάτω τους φόρους, παρακάτω το ένα, παρακάτω το άλλο. Πλέον διορθώσαμε τα τούτα και είναι όλα budget, όλα προϋπολογισμένα. Υπολογίζω για παράδειγμα φέτος να κάνουμε 100.000 ευρώ κέρδος, 25.000 που είχαμε να πληρώσω φόρο, φυλάονται που τα τώρα. Κάθε μήνα φυλάω ένα μικρό ποσό. Άρα σαν συνέτεροι, σαν directors τέλος πάντων, έχουμε 2 φορές τον μήνα που βρεθούμαστε και συζητούμε τα οικονομικά και τα διάφορα θέματα που έχουμε. Αλλά έχουμε και τα πιο weekly meetings, ας πούμε, που να συζητήσουμε αν χρειαστεί. Δηλαδή, ο Σάββας 2 φορές το μήνα να το δω και να συζητήσουμε για την Ακαδημία, πώς πάει, τι κάνει, και εκείνος τι γίνεται με την doorstep. Στην περίπτωση του student life με τον Κώστα, βρεθούμαστε εβδομαδιαία και βλέπουμε πώς θα πάμε και προς τα που θέλουμε να πάρουμε, ας πούμε, την εταιρεία. Είναι με meetings οργανωμένα, που τούτον επιτρέπει σου, εγώ αν έχω 5 πράγματα που θέλω να συζητήσω με τους συνέδρους μου, ξέρω πότε να τα συζητήσω. Υπάρχει συγκεκριμένο meeting να κάτσω να τα κουεγγιάσω. Και κρατούμε τα σχοινιά, ας πούμε, να ξέρουμε πού πάμε, έχοντας κάποια reports που για τις πλήστες εταιρείες το cash flow report, ας πούμε, είναι το ένα πισινή. Χωρίς κοινόν το Excel spreadsheet δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτε. Πρέπει να ξέρουμε τα οικονομικά μας πόξω και νεκατοτά. Κοιμούμε και ξυπνώ και ξέρω κάθε λεπτομέρεια από έξω, ας πούμε. Έτσι. Χωρίς να καταγράφεις και να έχεις το πλήρη overview, μετά κάπου το χάνεις. Πολλά εύκολα. Επειδή εμείς έκαναμε τα, γι' αυτό που λέω, εμείς χάσαμε τα πολλές φορές. Πάρ' το παρακάτω λίγο την πληρωμή του φόρου. Πάρ' το λίγο παρακάτω το δανεισμό. Πάρ' τα, κάποια στιγμή το πάρ' μαζεύκονται. Ναι, και ξεφεύγει. Ναι. Οκ. Άρα, μια και είσαστε ενώ success story για το πώς να κάνει μια επιχείρηση, θέλω να μας αναλύσεις λίγο τα βήματα που πρέπει να κάνει κάποιος για να κάνει μια επιχείρηση, δηλαδή να μιλήσουμε για την Κύπρο. Ναι. Να το συζητήσουμε, ναι. Ναι. Το πρώτο point που πλέον εγώ έτσι λειτουργώ, είτε καινούργιες εταιρείες να κάνουμε είτε project, για εμένα είναι κατά πόσο αξίζει τον κόπο. Δηλαδή, αν πιάσω το project, την ιδέα, και φανταστώ το καλύτερο σενάριο, να μην σου πω το average σενάριο, που συνήθως το average σενάριο είναι να κινηθείς, το καλύτερο σενάριο να μου ακούεται καλό ή όχι. Και το καλό εννοώ αν μπορεί να είναι κάτι μεγάλο. Οικονομικά να αξίζει τον κόπο. Γιατί το να κάνεις κάτι δικό σου, ζείτε το κι εσείς, θέλει πολύ πίεση, είσαι ο τελευταίος, άρα ούλον το pressure, ούλον το ρίσκο είναι πάνω σου. Είναι πολλά πιο δύσκολο που το να είσαι κάπου υπάλληλος. Με τα καλά του και τα κακά του, αλλά το να έχεις δική σου δουλειά είναι πολλά απαιτητικό. Απαιτεί πολλά παραπάνω πράγματα, θεωρώ.
Άρα για εμένα είναι τούτο πράγμα που πάω να κάνω ποδά, παρέχει μου τις ελευθερίες ίσως, κάποια πράγματα που μου αρέσκουν, αλλά και οικονομικά πρέπει να αξίζει. Και το πρώτο ερώτημα είναι μεγάλη αγορά. Τι είναι τις ιδέες που πάμε να αναπτύξουμε, που συζητούμε. Και τούτο ξανά είναι προσωπικές εμπειρίες. Ξεκινήσαμε και πουλούσαμε βιβλία. Κάμναμε 300.000 ευρώ μέσα σε 12 μήνες πωλήσεις βιβλίο. Ναι, αλλά 25% ήταν το profitability. Πούλασα ένα βιβλίο, για παράδειγμα, 100 ευρώ, τα 75 ήταν κόστος αγοράς. Εμείς είχαμε σε 75.000. Μας εμείς και τίποτε αν ευκάλες τα έξοδα, ας πούμε. Δεν ήταν μεγάλη αγορά. Δεν μπορούσε να συντηρήσει το πράγμα κάτι μεγάλο. Άρα το πρώτο ερώτημα έχει να κάνει, πιστεύω, με το μέγεθος. Και ίσως είναι οι προσωπικές μου εμπειρίες. Επειδή ρωτήσατε με πριν τι ήταν το πιο δύσκολο, είναι έντονο το αίσθημα που έχω του ήβραμε το ταμάνι και κουτουλούμε το, ας πούμε, και δεν τα καταφέρνουμε να πάμε πιο πάνω. Πώς όμως είσαι σίγουρος ή πώς μελετάς, ερευνάς αν έχει μέγεθος μια συγκεκριμένη αγορά? Κάποιες είναι πιο δύσκολο να κάνεις, κάποιες είναι πιο εύκολα. Για ένα παράδειγμα τώρα που μπήκαμε στον τομέα του φαγητού. Είναι πολύ εύκολο να δω ένα successful εστιατόριο. Μπορείς να ρωτήσεις και να μάθεις τι τζίρον κάνει, τι κερδοφορία έχει. Ας πούμε, τα οικονομικά ενός κλασσικού εστιατορίου είναι 30% food cost, 30% staff cost, 30% όλα τα υπόλοιπα και μηνίσκει 10%. 10 μηνίσκει net profit. Άρα η πρώτη μου σκέψη είναι, αν τούτο δάμε τον περκεράδικο μου λέει μισό εκατομμύριο, μηνίσκει του 10%, δηλαδή 50.000 κέρδος, αξίζει το πράγμα. Ενδιαφέρον το πράγμα. Μπορείς να βρεις τις απαντήσεις. Να κάνεις για κάποιους τομείς, ας πούμε, μπορείς να τα απαντήσεις ως ένα βαθμό, για πιάσεις λίγο το. Να αντιληφθείς καλύτερα τουλάχιστον. Να μην πιένεις με κλειστά μάτια για να λύσεις, να πάμε να κάνουμε περκεράδικο, γιατί βλέπω ότι θωρέ πόσες παραγγελίες κάνει. Ναι, αλλά πρέπει να δεις. Ναι. Να έχεις την πραγματικότητα μπροστά σου και να μην πιένεις τυφλά στο που πότε. Ο τρόπος που να δουλέψεις, δηλαδή ο τρόπος που μπορεί να δουλεύεις να μπορεί να εξυπηρετά όσο πιο πολύ κόσμο γίνεται για να έρχεται ακόμα περισσότερο cash flow μέσα, να έχεις κάποιους περιορισμούς, άρα όλα πρέπει να τα δεις για να δεις αν η αγορά μπορεί να ανταπεξέλθει, ας πούμε, τον business. Που μπορεί να ακούετε και λίγο, ξέρεις, και εμένα μου το λάλεσαι στα 25 που ξεκίνουν, μπορεί να μην ήταν καλή συμβουλή αν είναι μεγάλη αγορά, γιατί μπορεί στο τέλος να μην ξεκίνουν, τίποτε. Αλλά αν καταφέρεις και αντιληφθείς το που γλύωρα το πράγμα, τουλάχιστον να μην είναι το πρώτο project σου, αλλά το δεύτερο να το αντιλήφθηκες ότι πρέπει να μπω και σε μεγάλη αγορά, να σε βοηθήσει. Γιατί αν είσαι καλός, να καταφέρεις να χτίσεις κάτι που να αξίζει. Ναι. Δεν μόνο το βλέπεις, μπορείς μέσω από έρευνας να δεις αν υπάρχουν κάποια κάψη στην αγορά, να αντιληφθείς λίγο πώς συμπεριφέρεται η αγορά που σε ενδιαφέρει, ναι. Και μπορεί να καινοτομήσεις είτε στο μοντέλο σου είτε πάνω στο προϊόν σου. Ναι. Πάρα πολλά ωραία ανάλυση. Και το μοντέλο μου να ακολουθήσεις, δηλαδή με τον τομέα του φαγητού, να ανοίξω εστιατόριο π.χ. που να δέχομαι κόσμο, να κάθεται κλπ. Να ανοίξω, όπως είπε ο Γιάννης, που είναι το στυλ με τον delivery κλπ. Take away. Οπότε αν βοηθάς το μοντέλο να επιλέξεις, γιατί μπορεί να επιλέξεις ένα μοντέλο το οποίο να σου αυξάνει πολλά τα έξοδα σου και το οποίο να μην είναι βιώσιμο. Το bottom line, το κερδοφορία σου είναι χειρότερη που το απλά κάνουν delivery, ας πούμε. Ναι, τούτο είναι το πρώτο step για μένα. Okay. Και το δεύτερο που έχει στοιχεία, πιστεύω έτσι και που τούτα που είναι η δική σας η καθημερινότητα, το δικό σας το expertise, είναι το να προσπαθήσεις να ξεκινήσεις με το MVP σου, με το πιο μικρό, ας πούμε, με το σχετικό βιβλίο. Το restart. Μάλιστα. Είναι το βιβλίο. Και είναι τα πρώτα βιβλία που θκεύασα, που λαλείς, πόσο λάθος τα έκανα ως τώρα, ας πούμε, ένα λάθος που κάναμε, γιατί αρέσκει μου προσπαθώ να χρησιμοποιώ παραδείγματα για να μην είναι ο Γιάννης τώρα θκεύασε ένα βιβλίο και να λέει μου την άποψη του. Εμείς όταν ξεκινήσαμε και είπαμε να νοικιάζουμε πανεπιστημιακά βιβλία, έκαναμε και σωστό, έκαναμε και λάθος. Δηλαδή το σωστό που κάναμε ήταν ότι, όπως είπα, πήγαμε σε ένα copy center των παιδιών και είπαμε τους, χωρίς να πληρώνουμε running expenses, αφήστε μας να κάτσουμε και προσπαθούμε να πουλούμε βιβλία. Και ήταν πολύ έξυπνο, γιατί είχαμε 0 έξοδα. Ένας 25χρονος μείνισκα στους γονιούς μου, χαζίριν πλήν έξοδα, ας πούμε, και μπορούσα να δοκιμάσω την ιδέα μου με πολλά χαμηλό κόστος. Δεν πήγα να κάνω βιβλιοπωλείο. Έκανα ένα λάθος όμως. Πήγα και έκανα website. Κάμε ένα website που μας έφαγε 15-20 ευρώ. Όλα τα λεφτά που είπαμε έχουμε να τα βάλουμε. Πήγαμε να κάνουμε website μισού να αγοράζουν online οι φοιτητές βιβλία. Δεν πέτυχε. Δεν ήταν έτοιμη αγορά να το. Δεν ήταν έτοιμη αγορά, δεν πέτυχε. Φάμε 15-20 ευρώ. Και που τότε εγώ κρατώ, ας πούμε, ότι
πρέπει να δουλεύεις με τον τρόπο. MVP, έβρε το πιο δοκίμας την ιδέα σου με το χαμηλότερο δυνατόν κόστος. Και πολλές φορές που μου λέω, ναι, αλλά δεν τόσο να δοκιμάσω τούτη την ιδέα. Καλή ώρα τα μπέρκερς που κάνουμε εμείς. Ο Αντί, επειδή μείνεις και καλό Παναγιώτη, μες στον κορονοϊό, ξεκίνησε και έκανε pop-up. Και έκανε μπέρκερς στα 50-100 άτομα που έρχονταν για μέ. Μα κάνοντας μπέρκερ, πιάνοντας το feedback του κόσμου ότι αρέσκει τους τον μπέρκερ που κάνει σε σχέση με άλλους, ναι, δοκίμασαν την ιδέα του σχεδόν με 0 κόστος. Και καταλάβαμε ότι είναι καλή ιδέα τούτη. Έλα να την κάνουμε κάτι πιο σοβαρό. Και επειδή μιλώ αρκετά με νεαρά άτομα που προσπαθούν να ξεκινήσουν κάτι δικό τους, δεν είναι καλλιεργημένο καθόλου το πράγμα. Το τι είναι καλλιεργημένο είναι σκέφτηκα την ιδέα που θέλει το application ή που θέλει το κατάστημα ή που θέλει, ξέρω εγώ, τον digital product. Θα πάω να βάλω ένα ευρώ, 20-30 χιλιάδες ευρώ, να το ξεκινήσω πριν καν συζητήσω με τον πιθανόν πελάτη αν γίνον το πράγμα ενδιαφέρει τον, αν θα το πληρώσει πραγματικά. Γι' αυτό για μένα είναι, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, είναι και πράγματα που εσείς προωθάτε, ας πούμε, με τη δική σας τη... Εμείς βλέπουμε το πολλά ότι πολλές εταιρείες ξεμένουν από cash flow γιατί προσπαθούν να κάνουν το τέλειο προϊόν για να το βάλουν στην αγορά, ενώ κάμε το με 10 πράγματα πιο λίγα, ξεκίνα, πιάσε το momentum της αγοράς κλπ. Και μετά ξεκίνα πρόσθετε, να φτάσεις σε ποιον που θέλεις. Οι πλήστοι ξεμένουν που λεφτά για λόγω ότι προσπαθούν να κάνουν το τέλειο προϊόν. Που είπες, θα μπορούσε να πιάνεις ένα κατάστημα, να κάνεις ολόκληρο βιβλιοπωλείο και λοιπά και στο τέλος να ξεμείνεις που cash. Ναι. Οπότε είναι καλά να δοκιμάσεις κάτι μικρό και αν υπάρχει το ανάλογο ενδιαφέρον που τον κόσμο, σιγά σιγά να το μεγαλώνεις. Είναι έτσι ένα loop. Ναι. Βασικά πρέπει να είσαι λιτός. Εμείς λέμε ότι start doing than be perfect. Άρα καλύτερα κάμε και τελειοποιήσεις το μετά. Μπορεί να κάνεις ένα demo, μπορεί να κάνεις ένα κάτι πολύ απλό. Να δεις ότι το πράγμα άρεσε, είναι πια feedback, μπορεί να το κάνω improve. Και μετά σπεν αυτοματοποιία του. Μετά κάμε σούσορο. Ή θέλω εγώ να κάνω ένα καινούργιο product. Okay. Πει ότι τα πρώτα 30 άτομα να δοκιμάσουν το προϊόν μου δωρεάν. Άρα μηδέν το ρίσκο, θα νιώθεις υποχρέωση, δοκιμάζουν το. Έχεις early adopters, μπορεί μετά να γίνουν ambassadors σου, μπορεί, είναι απεριορίστες οι δυνατότητες παρά να εκτεθείς είτε σε θέμα χρηματικό, είτε σε θέμα ενέργειας, είτε σε θέμα λάθος προϊόν ή λάθος timing στο market. Το lean startup, εντάξει, πολλοί κατηγορούν το θέμα είναι να διαβάσεις ένα βιβλίο, να αρκέψεις να κάνεις, να αντιληφθείς πώς και είναι η γνώση που απέκτησα μπορώ να την εφαρμόσω πάνω στο δικό μου τομέα. Εντάξει, τούτο μια παραθεσούα που παρατηρώ και εγώ συχνά είναι ευκαινεί κάποιος και γράφει ένα βιβλίο, δηλαδή μια άποψη και πάντα σε οτιδήποτε, όπως καλή ώρα έναν καφέ. Εγώ ένα άλλο αρέσκει μου πολλά, εσύ να λύσεις αν πίνετε τόσο καφές. Πάντα υπάρχουν τούτες οι δυο ημερκές που τσίνος είναι υπέρ και τσίνος είναι κατά. Και γι' αυτό να σου πω, εγώ προσπαθώ που τούτα που θκευάζουμε, που τούτα που βλέπουμε και έξω, δεν παίρνω ούτε την μια μερκά ούτε την άλλη. Προσπαθώ να δω, τούτος ο καφές τι καλά έχει. Άρεσε μου πολλά το ποτηρούι, να πιάω το ποτηρούι, μπορεί ο καφές να μου πολύ άρεσε. Δηλαδή, και εκείνο το βιβλίο, δεν και πιάσεις κατά γράμμα να κάνεις ό,τι γράφει, αλλά αντιλήφθηκες την έννοια του, μπορώ να δοκιμάσω την ιδέα μου με πολλά χαμηλό κόστος, που δεν μου πετυχαίνεις με τούτο, αυξάνεις τις πιθανότητες να καταφέρεις να το κάνεις πραγματικότητα και το πράγμα. Γιατί να θες πιο λίγα λεφτά, γιατί να προσαρμοστείς πιο γλύωρα. Ναι. Και να μην πετύχει κοινών, τα λεφτά που να σου μείνουν μπορεί να επενδύσεις κάπου αλλού, ενώ αν φάεις τα λεφτά σου, θα μπορεί να κάνεις κάτι άλλο. Και τούτη τελειομανία, δεν ξέρω ακριβώς πώς θα πηγάζει. Έχουμε μια τελειομανία στο πρέαν τέλειο για να το βγάλουμε στην αγορά. Όπως είπατε και εσείς, μπορεί να φάω τα λεφτά μου ή στο τέλος μπορεί να κούντα τον τροχό να κυλήσει. Άφησε το να πάει το πράγμα έτσι στο 70% από ό,τι το φαντάζεσαι να είναι, για να αρκέψεις να πιάνεις feedback και σιγά σιγά κάνοντας τον κύκλο συνεχώς εν τούτον το προϊόν, έπια feedback. Εμείς βγάλουμε φαγητό έξω, το οποίο δεν είναι στον τέλειο βαθμό και συνεχώς είμαστε σε evaluation του φαγητού που βγάλαμε για να το βελτιώσουμε. Θέλει για παραπάνω γραμμάρια από εκείνο, θέλει το packaging, αντί το packaging. Αν πεις κάποιου τώρα ότι βγάλεις φαγητό προς τα έξω, που δεν είσαι 100% σίγουρος ότι είναι πετυχημένο, σου πεις βελός. Αφού να το φάει μια φορά, και θα ξαναφάει. Προτιμώ οι πρώτοι 100-200 που να το δοκιμάσουν να μην είναι οι super happy, ας πούμε, πελάτες. Παίρνεις τον το ρίσκο, αλλά τουλάχιστον οι επόμενοι να τρώνε το τέλειο product, χωρίς να παράλυσα εγώ και να έμεινα μες στην κουζίνα και να δοκιμάζω, να κάνω και να μην τα καταφέρω ποτέ να βγάλω κάτι έξω. Ναι. Άρα, τούτη
Για μένα τούτο είναι το δεύτερο step, ας πούμε. Αν αποφάσεις ότι θέλει να κάνεις κάτι, αξιολόγα λίγο την αγορά που πάεις, πόσο μέγεθος έχει, και μετά δοκίμασε να κάνεις κάτι με την αγορά με την μεθοδολογία. Ναι. Απλώς το MVP ονομάζεται ελάχιστο βιώσιμο προϊόν. Άρα το ελάχιστο βιώσιμο είναι με τα πιο λίγες ενέργειες. Κάλε κάτι προς τα έξω για να το τεστάρεις. Ή με τα πιο λίγα features που να μπορεί να το αποδεχτεί η αγορά, να το πιάσει κάποιον, να το δοκιμάσει, να το αγοράσει. Και είναι τα ελάχιστα feature ώστε να ξεκινήσει να δουλεύει. Κάμε έναν πολύ καλό παράδειγμα τώρα που το θυμήθηκα με το φούτι. Επειδή γνωρίσαμε και τα παιδιά που το έκαναν, είναι πάρα πολύ καλό παράδειγμα. Η πρώτη τους η σελίδα που είχαν, που έμπαινε ο πελάτης και λέει θέλω μια πίτα σουβλάκια, δεν και φτάνε η παραγγελία στο εστιατόριο. Ήταν μάνιουαλη διαδικασία. Ήταν μάνιουαλη. Πιάνναν τηλέφωνο και λαούσαν το εστιατόριο, βάλε μια πίτα σουβλάκια, μίξ. Μάνιουαλ εντελώς. Είχα έναν dummy page, ας πούμε, για απλά έβαλε ο πελάτης και νόμιζε ο πελάτης ότι μεταξύ υπήρχε ένας που founders να πιάνει τηλέφωνο και να λέει το εστιατόριο το πράγμα. Τούτα τα παιδιά δοκιμάσασαν με πολλά σωστόν τρόπο την ιδέα τους πριν κάμπα να κάνουν το τέλειο website. Σκεφτεί να διούσαν λεφτά να πιάνουν, ξέρω εγώ, 1.000.000 πάνω να αγοράσουν τα πόσουλα, να μπούσεις στα καταστήματα, να γίνουν. Ήταν να μπορούσε να μην γίνεται ποτέ. Το πιο πιθανό να μην γίνεται. Ναι. Άρα έχει χειροπιαστά παραδείγματα που σου δείχνουν ότι τούτος είναι ο σωστός τρόπος να δοκιμάσεις μια ιδέα. Έτσι είναι. Συμφωνώ πολύ. Ωραία, άρα είπες πρέπει να έχει αγορά. Αν έχει τότε κάμε κάτι λιτό, κοουλίν. Και αν αποδειχτεί ότι το πράγμα σιγά σιγά μεγαλώνει, πρέπει να αρκέψει να ασχολείσαι πολλά με τα financials της υπόθεσης. Δηλαδή να αρκέψει να καταλαβαίνεις τα operations. Βασικά. Να δεις τα βασικά. Δηλαδή πρέπει να ξέρεις τι είναι το profit and loss. Και όχι απλά να ξέρεις, να το ξέρεις πόσο είναι εκατοντά. Να μπορείς να αντιληφθείς τι σημαίνει κερδοφορία, τι σημαίνουν taxes. Δηλαδή δεν μπορώ να ακούω την κουβέντα το στενοφόρο και έθελεν 20.000. Μα αν και στενοφόρο και έθελεν. Πρέπει να ξέρεις ότι αφού έκαμε σε 100, να θέλει ο φόρος στις 20. Δεν γύρτεν ως διαμαγείας. Δεν τα ξέρουμε τα πράγματα. Βάλω και τον εαυτό μου μέσα ότι δεν τα ξέραμε. Πρέπει να τα μάθεις για να μην έρχεσαι έτσι, να μην τα περιμένεις, ας πούμε. Δες, αφού κάνεις μια επιχείρηση, υπάρχουν κάποια πράγματα που είναι έξω και έτσι λειτουργούν. Μάθετα. Τι είναι το profit and loss, τι είναι οι φόροι, τι είναι το cash flow. Δηλαδή το να πουλώ και να κάνει άλλους 3 μήνες να με πληρώσει, μα εγώ έχω υπαλλήλους που πληρώσω κάθε μήνα. Άρα πρέπει να έχω λεφτά. Τούτο είναι η έννοια του cash flow. Να κάτσω να δω πότε να έρθουν λεφτά μέσα, πότε να φύγουν λεφτά. Έχω balance. Δηλαδή ένα πράγμα κράτησα εγώ που γίνομαι μεταπτυχιακό που κάμα. Ένα βασικό που ήταν τούτη η έννοια του cash flow που πρώτη φορά το είχα δει. Που ανάγκασες και βάλες τα σε ένα spreadsheet, ας πούμε, πότε υπολογίζω να έχω εισοδήματα, πότε είναι τα έξοδα μου και έβλεπες ότι δημιουργούνται κάποιοι μήνες με τεράστιο μπλήν. Αν το κάνεις project το πράγμα, μπορείς να το διαχειριστείς καλύτερα. Άρα για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό που τα αρχικά σου στάδια να ξέρεις τους βασικούς κανόνες του παιχνιδιού που βάζεις να παίξεις. Και εμείς ψευτοξέραμε τα, αν τα μαθαίναμε, αν ήμασταν πιο σωστοί, πιο γλυόρα, θα ήμασταν σε ακόμα καλύτερο βαθμό. Άρα το κομμάτι των οικονομικών βρίσκω ότι πολλοί ξεκινούν και πάλι δεν έχουμε ιδέα για το άλλο πολύ σημαντικό που αναφέρες είναι και για τις χρεώσεις. Ξέρετε ότι πολλές εταιρείες, ας πούμε, χρεώνουν και δεν ξέρουν πού στέκεται η χρέωση τους με βάση τα έξοδα τους. Τον είδα τελευταία με ένα φίλο με τον οποίο ήρθαμε για την εταιρεία του γιατί πρέπει να δώσει κάποια προσφορά στην κυβέρνηση και που το αναλύσαμε το συγκεκριμένο κομμάτι, οι χρεώσεις του ήταν μισές που πρέπει να ήταν. Απλά είχε τόσο μεγάλο volume δουλειάς και λοιπά που παρέχουν υπηρεσίες που πίστευε ότι ήταν OK οικονομικά, έφερε η εταιρεία ότι έκαμε κέρδος και λοιπά. Αλλά όμως οι χρεώσεις κανονικά ανεβάλλαμε τα αυτοκίνητα, υπαλλήλους, έξοδα και λοιπά ήταν πολλά πιο λίγες που πρέπει να ήταν. Πολλές φορές είναι πρόβλημα pricing. Πάρα πολλές φορές είναι πρόβλημα pricing. Και αν μιλήσουμε μόνο το μέλλον του φαγητού, ας πούμε, όταν είπαμε ότι περίπου τα average είναι 30% food cost, δηλαδή ένα φάιν που πηγαίνει 100 ευρώ τα 30 είναι πραγματικό κόστος φαγητού. Αν δεν το κρατήσεις 30, σκέφτου 10 μηνίσκει σε net profit, ας πούμε. Αν το 30 πάει 35, έμεινε σου 5, δηλαδή σχεδόν τίποτε. Και είναι πάρα πολλοί που να είμαστε ακριβοί, βάρτουν την τιμή και ας πουλούμε 35-40, δεν θα σου μηνίσκει τίποτε. Δεν μπορείς να πάεις με την πιο χαμηλή τιμή, πρέπει να πάεις με σωστή τιμή. Υπάρχει για το κάθε προϊόν η σωστή του τιμή. Ναι, μέσα σε τούτα όλα τα οικονομικά που πρέπει να ασχοληθείς, πρέπει να βγάλεις και σωστό pricing. Ναι. Το πιο συχνό είναι ότι το λένε basics πάνω στα financials ή παραπάνω μαθάμε το με τον δύσκολο τρόπο. Όπως είπες και εσύ,
εξαπρόπτου. Αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό να γνωρίζεις. Γιατί και όπου στέκεσαι, για να γνωρίζεις και πώς να προχωρήσεις στην εταιρεία. Γιατί τελειώνει η χρονιά, φεύγουν κάποια λεφτά για τάξεις ή κάτι, όμως χρειάζεται να επενδύσεις και κάποια λεφτά για την νέα χρονιά. Άρα με το να έχεις solid foundations να μπορείς να κάνεις σωστές ενέργειες για το μέλλον. Κανονικά σαν founder, σαν διευθυντής μιας κατάστασης πρέπει να είσαι όχι μέσα στη δουλειά αλλά πάνω από τη δουλειά. Για να μπορείς να ασχοληθείς με το να σκεφτείς σε 3 χρόνια που να είμαι. Αν σήμερα σκέφτεσαι για το που να είμαι αύριο, να αντιμετωπίσεις πολλά γλυόρα πρόβλημα. Πρέπει συνεχώς να είσαι στο mindset του συζητώ σήμερα για το επόμενα 2-3 χρόνια, ας πούμε, το τι θα κάνω. Και για μένα από την πρώτη μέρα έτσι, για μένα που ξεκλειδώνει η δυναμική μιας εταιρείας, την ώρα που κάποιοι καταφέρνουν να βγουν πιο πάνω, δηλαδή τα οικονομικά επιτρέψαν το να βγεις ένα σκαλί πιο πάνω για να μπορείς να βλέπεις που θέλω να πάω. Να έχεις το χρόνο να ασχοληθείς με. Τώρα έχουμε θέμα με το staff, έχω το χρόνο να ασχοληθώ με το προσωπικό να δω τι που συμβαίνει. Έχουμε θέμα πωλήσεων, έχω το χρόνο να ασχοληθώ. Θέλω να δω πού να πάμε σε 3 χρόνια, έχω χρόνο να σκεφτώ στρατηγικά. Αλλά τούτο δεν είναι στα πρώτα στάδια μιας εταιρείας. Δηλαδή να φάεις και 3 χρόνια να στρωθούν τα βασικά και μετά. Μεγάλη κουβέντα τώρα το τύπο. Εντάξει, είσαστε στα πρώτα στάδια ως ένα βαθμό. Μεγάλο κατορθώμα. Συζητούμε το με τι κόσμο μπορεί να έρθει μες στην εταιρεία, την αφή που πάνω μας και τι μπορούμε εμείς να κάνουμε για να δούμε την πιο μεγάλη εικόνα για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε. Ίσως είναι τα πιο μεγάλα challenge. Ναι, να αναλώνεσαι με τα καθημερινά ή τα μικρά task, ας πούμε, π.χ. σχεδιάσε το προϊόν πελάτη ενώ μπορεί να κάνει κάποιος άλλος και εσύ απλά να κλείσεις συμφωνίες ή να κλείσεις τα επόμενα meetings. Κάτι πολύ σημαντικό για την εταιρεία, για τα επόμενα project κλπ. Ναι. Κάθε εταιρεία έχει τα 2-3 σημαντικά της που γίνονται σημαντικά πρέπει να είναι προτεραιότητα της διευθυντικής ομάδας. Αλλά εντάξει, ξανά για να είμαστε fair είναι στα πρώτα 4-5 χρόνια κάνεις τα πάντα. Τα πάντα. Εγώ έκανα από promoter, βγαίνα έξω από τα εντάξει και 2 φυλάδια για τα βιβλία, μέχρι να παραγγείλω, να πακετάρω, τις διαφημίσεις, ό,τι φανταστείς. Τούτο είναι το σωστό, να κάνεις τα πάντα, ώσπου να καταφέρεις να χτίσεις και όπου θέλεις. Ναι. Ωραία, άρα είπαμε το τρίτο ήταν μαθαίνουμε τα βασικά. Ναι. Ακολούθως, που δεν πως έχουν και την απόλυτη σειρά του που συζητούμε, κάτι άλλο πολύ σημαντικό που κάναμε και εμείς θεωρώ σωστά ήταν συνεχίσαμε με το mentality του trial and error. Το δοκιμάζω κάτι, υπολόγιζα ότι τούτο θα πετύχει, δεν πέτυχε, τι έμαθα από την ιστορία και προχωρώ. Δηλαδή, δεν πρέπει να πάει ερωτευμένος με την ιδέα σου, όχι, τούτον έφτασα και είπα, τούτον είναι να κάνω. Και κάτι που με κατηγορούσαν, ας πούμε, σε εισαγωγικά internally η ομάδα είναι ότι συνεχώς αλλάσεις άποψη. Πρέπει να αλλάξω άποψη, αφού οι πληροφορίες που είχα εχθές με τις πληροφορίες που έχω σήμερα δείχνουν ότι η άποψη που είχα εχθές ήταν λάθος. Γιατί να μείνω κολλημένος πας στην άποψη επειδή έφτασα και είπα το. Είναι αδυναμία το ότι αλλάσει άποψη. Έτσι το έχουμε, ότι είναι αδυναμία να αλλάξω άποψη. Ναι, παίρνει ο εγωισμός κάτω και λέει, όχι, δεν θα αλλάξω άποψη. Όχι, να αλλάξω άποψη. Άμα οι πληροφορίες οι καινούργιες που ήρθαν στα σέρκα μου δείχνουν κάτι άλλο, το λάθος είναι να μείνω κολλημένος και αμέ. Και εμείς, ας πούμε, ήταν καλή ώρα τα βιβλία. Τα πρώτα 2-3 χρόνια φάνηκε ότι δεν έχει μέλλον το πράγμα. Πρέπει γρήγορα να κάνουμε κάτι άλλο. Μπορούσε κάποιος να πει τώρα το Γιάννη, τα ιδέα ανέφερε, ας πούμε, που 2-3 χρόνια ζωής είχε. Μπορούσα να μείνω και να προσπαθώ να πουλώ βιβλία μέχρι και σήμερα και να μην είμαστε δάμε. Όχι, είπαμε ότι το πράγμα δεν δουλεύει. Να κάνουμε κάτι άλλο. Άρα θέλει συνεχώς, ούλα είναι το loop, το optimization. Συνεχώς δοκιμάζω, μαθαίνω, βελτιώνουμε. Και πάει, που το πιο μικρό πράγμα στη ζωή μας ως το πιο πολύπλοκο, ας πούμε, για μένα πρέπει να καλλιεργήσουμε τη συνήθεια. Ναι. Βασικά, έτσι που λέμε και εμείς, είπαμε το και πάρα πολλές φορές, είναι ότι η αποτυχία είναι ένα μάθημα. Άρα αν δοκιμάσεις κάτι και αποτύχει, πρέπει να έχεις και με την κριτική σκέψη να πεις «ΟΚ, τι δούλεψε, τι δεν δούλεψε, πώς μπορώ να αλλάξω και να πω να δουλέψαν έτσι ώστε να γίνω πιο καλός». Άρα είναι ένα loop. Κάνεις κάτι, δοκιμάζεις, θεωρείς πέτυχε, δεν πέτυχε και προχωράς, σάζεις το, βελτιώνεις το. Και το mindset του learning, του continuous learning, πρέπει να το εντάξεις και να το κάνεις inject μες στην επιχειρήση σου. Ναι. Γιατί είναι η κουλτούρα καλλιέργειας της καινοτομίας που λέμε εμείς.
Σας πω κάτι τώρα, έτσι όπως το είπες, έκανα πίσω λίγο του Student Life. Το Student Life που τη μέρα μου ξεκινήσαμε ήταν κάθε χρόνο τι καινούριο θα κάνουμε για να είμαστε μπροστά. Είσαι ένας οργανισμός που αποτείνεσαι σε νέους, πρέπει να είσαι δημιουργικός, πρέπει να είσαι καινοτόμος και ήταν συνεχώς τι γίνεται για με έξω, να το φέρουμε πρώτοι, να το προσπαθήσουμε να είμαστε πρώτοι ας πούμε στην Κύπρο. Και βλέπεις ότι καλλιεργήθηκε μες στην ομάδα. Συγκεκριμένα ο Κώστας είναι σε τούτο momentum συνεχώς του χρόνου τι καινούριο θα κάνουμε για να είμαστε φρέσκοι, για να είμαστε πρώτοι, για να είμαστε σωστά ας πούμε στημένοι και άθλος γιατί κατά πλειοψηφία φοβούμαστε την αλλαγή. Έτσι όπως είμαστε τώρα μια χαρά είμαστε. Αλλά αύριο μπορεί να μην υπάρχει σαν συνεχίσεις με τον τρόπο που λειτουργάς. Και μια ομάδα αν καλλιεργήσει να μην φοβάται την αλλαγή και να συνεχώς ψαχνούμαστε είναι πάρα πολύ σημαντικό. Έχει πολύ μέλλον μια ομάδα που καταλάβει στην ότι εφόατε την αλλαγή, γιατί στην εποχή που ζούμε οι αλλαγές είναι ακόμα πιο γλυόρες από ό,τι... Είναι πολλά δύσκολα. Γιατί είναι ένα brand που υπάρχει για πάρα πολλά χρόνια στο live και πρέπει να κάνει συνέχεια retention τους χρήστες του. Άρα πρέπει να φέρνει και να ουσιάζει καινούργια κίνητρα ενώ αναχρονικά διαστήματα έτσι ώστε να παραμένουν ενεργοί. Και είναι απλά πράγματα. Δηλαδή, ξεκινήσαμε και είχαμε. Απλά εννοώ καθημερινά. Ξεκινήσαμε και είχαμε website. Πλέον ο 20χρονος, η 18χρονος, δεν και θκευάζει. Είναι στο TikTok. Δεν μπορείς εσύ στο Student Life να επαρέμενες και να λάβεις η βάση μου είναι blog. Η βάση μου είναι το TikTok. Άρα, δούνται στροφές που τόσο απλά πρακτικά πράγματα που εννοούμε το να κάνεις adjust, ας πούμε. Φεύγεις από website, έχεις το, συντηράς το. Αλλά η προτεραιότητα σου είναι αλλού, επειδή το attention του market σου είναι αλλού. Είναι στο TikTok, άρα και πρέπει να πάω και να είμαι και πούς καλύτερους. Έτσι είναι. Ναι, άρα ακόμα έναν έτσι, σημαντικό στοιχείο τέλος πάντων το να κάνεις κάτι πετυχημένο στην αγορά της Κύπρου είναι το συνεχές optimization. Δεν πρέπει να μπεις σε ένα mode πάω τούτον έκανα τόσο καιρό και συνεχίζω και κάνω το. Και κάτι άλλο πολύ σημαντικό που έρχεται, αν θεωρήσουμε ότι ήβρα μια καλή αγορά. Δοκίμασα την ιδέα μου. Φαίνεται επέτυχε. Έμαθα τα οικονομικά μου. Άρκεψα και έστρωσα τα και ξέρω τι μου γίνεται. Ήβρα τον τρόπο μου να μεγαλώνω σιγά σιγά. Μετά έρχονται τα στοιχεία που ψευτοαναφέραμε προηγουμένως. Για να μεγαλώσεις πραγματικά πρέπει να μοιράζεις δουλειές. Να κάνεις delegate. Εμένα το default μου σαν Γιάννης, το τι είναι το στάνταρ μου ας πούμε που λειτουργώ είναι αν έρθει κοντά μου τούτη δουλειά. Η πρώτη ερώτηση είναι ποιο είναι εδώ τη δουλειά να την κάνω για να συνεχίσω να έχω τον ελεύθερο χρόνο να ασχολούμαι με τα priorities τα πιο σημαντικά ας πούμε στο δικό μου στη δική μου θέση που είμαι και τον delegation να μοιράσεις δουλειές εν τούτα που ανοίξω έναν κυπριακό στοιχείο αν δεν είμαστε άνετοι με το να δοκούμε τη δουλειά γιατί μάλλον και να κάνει όπως θέλω. Αυτό είναι το στάνταρ που ακούεις. Δεν θα κάνει τη δουλειά όπως θέλω εγώ. Δεν θα κάνει όπως την κάνω εγώ. Και πολλοί μηνίσκουν και κάνουν micromanage, κάνουν τα πάντα. Άρα μηνίσκεις μικρός. Δεν μπορείς να μεγαλώσεις. Πώς κάνεις όμως τον delegation στα πρώτα βήματα? Δηλαδή, χτίζεις ομάδα. Άρα, προποθέτει να χτίσεις ομάδα με εξωτερικούς συνεργάτες. Πώς το... Καλό point. Σίγουρα είναι στα πρώτα βήματα. Στα πρώτα βήματα να το κάνεις σίγουρα με εξωτερικούς συνεργάτες. Για να μπορεί να κάνεις αφόρτα έξοδα, να έχεις κάποιους προσωπικών in-house. Και θεωρώ ότι πλέον να είναι και πολλά συνηθισμένο. Γιατί ο εξωτερικός συνεργάτης, ο freelancer που λέμε, έχει πάρα πολλούς που θέλουν να είναι μαστόροι του εαυτού τους, δηλαδή να παρέχουν τις υπηρεσίες τους όχι σε μια εταιρεία, αλλά γενικά. Λίγες ώρες του ενός, λίγες ώρες του άλλου. Επειδή εντός οι αλλαγές που λαλούμε στις γενιές, η σημερινή γενιά που μπαίνει στην αγορά εργασίας θέλει την ελευθερία. Και το να είσαι freelancer παρέχει σου την ελευθερία και διάγει το πλεονέκτημα σε επιχειρηματίες να δουλέψουν πιο εύκολα, να έχουν πιο εύκολα καλών προσωπικών με το να το αγοράζουν κάποιες ώρες και όχι full time. Άρα στα αρχικά στάδια σίγουρα είναι εξωτερικοί συνεργάτες και σε μεταγενέστερο στάδιο πρέπει να παραμείνουμε στην εξίσωση οι εξωτερικοί συνεργάτες γιατί είναι win-win και για δύο πλευρές. Και ο εξωτερικός συνεργάτης έχει πολλά θετικά και εσύ σαν εταιρεία έχεις πολλά θετικά γιατί δεν περιορίζεις τους πόρους σου σε έναν άτομο. Μπορεί να σπάσεις τσίνον τον budget σε 4 και να έχεις πολλά καλύτερα αποτελέσματα. Αλλά το delegation είναι να γίνει, νομίζω έρχεται όπως είπα και πριν σε μια φάση και μετά. Και που απόδειξες κάποια πράγματα, και που είδες ότι το πράγμα δουλεύει και το τι μηνίσκει να κάνω είναι να βγω που πάνω και να το τρέχουν άλλοι για να μπορούμε να το μεγαλώσουν. Έτσι ένα step προς το
αφού είδες το πράγμα ότι έκαμε check τα προηγούμενα που είπαμε. Να σε ρωτήσω κάτι τώρα που αφορά εταιρείες όπως τη δική μας, agencies αλλά και εταιρείες που παρέχουν υπηρεσίες. Για να κάνεις delegation σε άλλα άτομα, πρέπει τα services σου να γίνουν productized. Πώς κάποιον, που στιγμή που κάνεις, όπως είπες και εσύ, έκαναμε marketing, ο κάθε πελάτης είχε το κάθε project, ο κάθε πελάτης είχε τις δικές του αρμοδιότητες, ανάγκες, στόχους κτλ. Πώς το παρέχεις τον delegation σε υπηρεσίες? Έχει κάποιο μυστικό, έχει κάποιο tip? Ξέρω πώς να το ονομάσουμε, απλά πιστεύω πρέπει να βάλεις τις δύο γραμμές μέσα στις οποίες παίζουμε το παιχνίδι. Δηλαδή, αν κάποιος, αν πιάνε το παράδειγμα του Student Life, αν εγώ στις αρχές πήγαινα και βρεθούμε με τον πελάτη και λέω του τι είναι το προϊόν σου, πού θέλεις να το προωθήσουμε, ποιους στόχους έχεις, έκανα κάποιες ερωτήσεις. Και είναι τις ερωτήσεις, δεν είναι ο Γιάννης που είναι ο μόνος που μπορεί να σκάμει. Άρα, εβάλαμε ένα process κάτω ότι όταν θα πάει με τον πελάτη, έχει τις ερωτήσεις που μπορεί να απαντηθούν. Όταν θα συντάξεις την πρόταση σου, υπάρχουν τούτα τα task που πάνω κάτω πρέπει να κάνεις για να βγει μια καλή πρόταση. Εμπίκασαν τα guidelines, ας πούμε, το πώς παίζουμε το παιχνίδι, και μετά αφήνεις τον ελεύθερο τον άλλο να το προσαρμόσει. Εγώ μπορεί σε ένα meeting να είμαι λίγο πιο εξωστρεφής, ο άλλος μπορεί να είναι λίγο πιο μαζεμένος. Δεν έχει σημασία πώς είσαι, κάμε εκείνα τα task, αλλά κάμε τα με τον τρόπο σου. Εγώ έτσι το βρίσκω ότι μπορείς να κάνεις delegate, και αν ανησυχείς αν θα βγει καλή ιδέα, γιατί πες ότι είμαστε ένα service company που πρέπει να βγάλει καλές ιδέες. Το δικό μου input, πες ότι είμαι εκείνος που θεωρώ ότι έχω το παραπάνω experience, πρέπει την ώρα που είναι έτοιμο το proposal να κάτσω να το δω. Άρα να έχω χρόνο να αφιερώσω το μισάωρο απλά να το δω. Αλλά η διαδικασία που το meeting με τον πελάτη μέχρι να βγει το proposal μπορεί να 10 ώρες, αλλά εγώ να συμμετέχω στα 30 λεπτά τα πιο σημαντικά. Με τον τρόπο πιστεύω μπορείς να κάνεις delegation. Να βάλεις κάποια διαδικασίες, κάποιους κανόνες, ας πούμε, που πρέπει να τις ακολουθήσουμε. Κάμε τους εσύ και εγώ θα συμμετέχω στο σημείο το οποίο θα θεωρούμε ότι κρίνει, ας πούμε, την επιτυχία του project. Συμφωνώ και εγώ. Είναι η παρακολούθηση είναι πολύ σημαντικό, ενώ σε ποια κομμάτια να μπεις, να δεις το κομμάτι σου και μετά να το συνεχίσεις, ή και κάποιον να το δώσεις 3-4 task, μια δουλειά που υφιστάμενη δουλειά από έναν πελάτη, απλά πότε να μπεις μέσα να δεις πώς πάει το progress που έχει και λοιπά το project και μετά να συνεχίζει. Εν τούτο που εννοούν και πριν για το micromanagement. Αν είσαι συνέχεια από πάνω το έκαμες το τούτον, και αμέ νομίζω σκοτώνεις τον άλλον και τον αφήνεις να... Ενώ άφησε τον να δουλέψει, έχει το overview και προχωρά κανονικά. Θα με λεπτή και γραμμή ότι τα guidelines πρέπει να δώσεις με τέτοιον τρόπο, όχι ώστε μετά να έρθεις η μισή ώρα να κάνεις cancel τον άλλον τη δουλειά που έκαμε. Ναι. Άρα να ακολουθήσει και απλώς εσύ αν έχει κάτι να του δώσεις έναν extra tip το οποίο να κάνει ακόμα πιο attractive την προσφορά. Ναι. Γιατί σπάζεις πολλά η ψυχολογία να μην ότι κάνω... Εντάξει, αλλά έλα να τα σάσουμε όλα. Και εγώ πολλές φορές συνειδητά ήταν κάτι ελάλλον, το πράγμα δεν πρέπει να είναι έτσι, αλλά μην πειράζει, αφήσεις το. Γιατί χτίζεις και με αυτοπεποίθηση πάνω στον άλλο σιγά σιγά. Δεν είναι θέμα ζωής και θανάτου, ρε φίλε. Και πήρε το στο 9 που τα 10, και εγώ θέλα το 10, άφησε το στο 9, να νιώσει ότι έκαμε το, ας πούμε, πολλά καλά, και την επόμενη φορά να το πάρεις το 9.2 και να κοντέψεις το 10. Αν είναι κάθε φορά όμως που κάνει κάτι. Τα μηδενίζεις. Κάνεις cancel αρκετά πράγματα, δημιουργάς του μεγάλη ανασφάλεια. Δεν θα μπορέσει ποτέ. Και ο τρόπος που να του πεις μπορεί να πεις ότι δεν μπορεί να μην το εξηγήσεις σωστά σε το σημείο. Εννοούσα το έτσι, άρα αντιλαμβάνεται πιάνει την άποψη σου πολλά διαφορετικά. Είναι πώς να το πεις. Ναι, γιατί αν τον κάνεις cancel μια και 3 φορές, ύστερα να βαρεθεί. Να βγει να το πάρω και ό,τι θέλει να κάνω. Ναι, αφού ξέρω ότι θα το πιάει και θα το κάνει όπως θέλει μετά, να το πάρω στο 5 και ας το κάνει μετά ως το 10. Ναι. Δαμένω ο βασικός ρόλος ενός υπεύθυνου ομάδας, ενός leader, όπως θέλεις πέτω. Είναι η βασική του ευθύνη. Να μπορέσει να αναπτύξει τους ανθρώπους που έχει μαζί του για να μπορούν να κάνουν τη δουλειά για την οποία ήρθαν για μέ. Εγώ, ας πούμε, θεωρώ ότι τούτος είναι ο βασικός μου ρόλος σε όλες τις ομάδες με τις οποίες δούλευκα. Δεν είμαι ο καλύτερος σε τίποτε από τις δραστηριότητες που κάνει η εταιρεία μας. Απλά είμαι πολύ καλός στο αν είναι δική σου ευθύνη να σε βοηθώ, αφού είσαι ο καλός μας ο παίχτης στο δημιουργικό κομμάτι,
Εγώ θα σε κάνω support για που πρέπει για να βγάλεις το αποτέλεσμα που θέλουμε. Και τον επόμενο το ίδιο, και τον επόμενο το ίδιο. Δηλαδή, είναι κάπως σαν το... είμαι ο problem solver των πραγμάτων του κάθε ενός που πρέπει τα προβλήματα που πρέπει να λύσεις στον καθέναν για να μπορέσει να κάνει τη δουλειά του. Τι είναι ο ρόλος μου εμένα. Ούτε να μπω στη διαδικασία τώρα στο τι φαγητά να παράξουμε, ούτε να μπω στη διαδικασία του ψησίματος, ούτε να μπω στη διαδικασία της εκπαίδευσης του προσωπικού. Τσίνοι που είναι η ευθύνη τους, εγώ θα τους λύνω τα προβλήματα τους για να μπορούν να κάνουν τη δουλειά για την οποία εντιαμε. Και θεωρώ, ας πούμε, ίσως επειδή το ζω, δηλαδή ευκαινεί μου εύκολα σαν χαρακτήρας το πράγμα, ας πούμε, και επειδή βλέπω πόσο εύκολη γίνεται η ζωή μου με το να πω εγώ σαν Γιάννης τον ρόλο έχω σε μια ομάδα και βλέπω και τις ομάδες μας πώς λειτουργούν ομαλά όταν τους δώκεις το chance. Θέλω πολλά να το ζήσουν κι άλλοι το πράγμα. Μπορεί, εν και σημαίνει ένας ιδρυτής, ένας διευθυντής πρέπει να έχει ο ρόλο το δικό μου. Απλά πρέπει να έχει έναν άτομο μέσα στην ομάδα που τούτος να είναι ο ρόλος του. Να επιλύνει προβλήματα των υπολείπων για να μπορούν να κάνουν τη δουλειά τους. Μα και μελλοντικά μπορείς να δεις κάποιον άτομο το οποίο να ξεχωρίζει και να τον τραβήσεις να βάλεις στη θέση σου και να πάει ακόμα πιο μεγάλη θέση. Καλή ώρα ο Κώστας. Στο Student Life, ας πούμε, έχει τα χαρακτηριστικά που διαφορετικός χαρακτήρας, αλλά σιγά σιγά αποκτά τον ρόλο. Να καθοδηγώ άλλους που κάτω να κάνουν τη δουλειά που τόσο καιρό έκανα εγώ σαν Κώστας. Το delegation είναι μεγάλη υπόθεση. Μεγάλη υπόθεση. Και επειδή όλοι έχουμε στον κύκλο μας φίλους που έχουν δουλειές ή που δουλεύουν και είναι υπευθύνοι μιας ομάδας, ας πούμε, διαφωνώ με πολλούς, ας πούμε, που συζητώ στο θα το κάνουν, μα ποτέ θα το φέρουν όπως πρέπει, μα δεν βρίσκεις κόσμο, δεν ξέρω, φίλε, εμένα τα παραδείγματα μου είναι άλλα. Δεν μπορώ να συμφωνήσω. Γιατί να συμφωνήσω αφού έχω κάτι άλλο? Άρα υπάρχει και ο δικός μου κόσμος, ο οποίος είναι βρίσκεις κόσμο καλό, μπορείς να τον καθοδηγήσεις και να κάνει ακόμα καλύτερη δουλειά και μπορείς και εσύ σαν εργοδότης να έχεις εσύ και λες ότι έχεις καλόν κόσμο. Υπάρχει και αυτή η επιλογή. Κάτι λάθος κάνεις για να μην έχεις την καθημερινότητα. Ή επέλεξες τους λάθος ανθρώπους ή δεν τους διάστος σωστόν guidance για να κάνουν εκείνο που έκανες εσύ, σίγουρα. Έτσι είναι. Άρα, μετά τον delegation... Νομίζω πατήσαμε και πας στο άλλο το βήμα, ας πούμε, που είναι τούτη η επικέντρωση πάνω στον άνθρωπο. Καλή ώρα τώρα είμαστε, όπως είπα και εγώ, people first είναι και το όνομα της εταιρείας, είναι και η μεγάλη, το πιστεύω μας, αλλά είναι απλά τα πράγματα, ρε κοπίκια. Κάμνεις μια δουλειά, με ανθρώπους που είναι κάμνεις. Είτε εκείνος είναι υπάλληλος, είτε συνέτερος, είτε πελάτης, είτε supplier, με ανθρώπους έχεις να κάνεις. Αν δεν μπορείς να έχεις, να επικοινωνήσεις με τον άλλον, να μεταφέρεις το μήνυμα, να τον καταλάβεις τον άλλον, αν δεν έχεις people skills, δεν θα μπορέσεις να κάνεις πολλά πράγματα. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να κάνεις κάτι μεγάλο, γιατί για να κάνεις κάτι μεγάλο συνεπάγεται να έχεις να κάνεις με πολλούς ανθρώπους. Αν δεν μπορείς να συνεργαστείς, πώς είναι να μεγαλώσεις? Και ξαναλέω ότι δεν πρέπει εσύ σαν εκείνος που ξεκίνησε την εταιρεία να είσαι τούτος, ο πολλά καλός με τα people skills, αλλά πρέπει να έχεις κάποιον μέσα στην ομάδα σου που να είναι τούτος. Ένας που τα μέλη της ομάδας πρέπει να έχει την έμφαση πάνω στους ανθρώπους. Και επειδή εμένα αρέσκει μου ξανά, επειδή όταν μιλούσαμε να μπούμε στην αγορά του φαγητού, έλαβαμε μας τώρα να δει τούτη η αντίληψη που έχεις ότι μπορείς να τους εμπιστεύκεσαι και να κάνεις που είσαστε στον τομέα του marketing, γι' αυτό είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Εμπιστοσύνη σε άτομα που είναι από άλλες χώρες, όποια χώρα θέλεις πέμω, ας πούμε, ξέρω ότι κάνουν κάποια λάθη, ξέρω ότι μπορεί να εκμεταλλεύκονται κάποια κατάσταση. Όμως για μένα είναι όλα μια εξίσωση. Αν είναι positive το αποτέλεσμα της εξίσωσης, σημαίνει κάτι καλό που κάνουν. Δηλαδή, τούτη η εμπιστοσύνη στους ανθρώπους. Σκεφτείτε, ρε παιδιά, τώρα έχουμε μια ομάδα με 10 άτομα, δεν είναι δουλειά κανενός, ας πούμε, είναι κουζίνουα. Έχει τους τρόπους να παρακολουθούμε αν πηγαίνουμε καλά ή όχι. Δεν είναι να πάω εγώ να πω του kitchen manager για μένα πώς να κάνει τη δουλειά του. Κάμε τη δουλειά σου και θα αξιολογήσει σε βάθος χρόνου πώς θα πάμε. Ναι. Άρα, που λαλούμε για να σου μείνει. Είναι χτες σε ένα άλλο podcast που πήγα, συζητούσαμε λίγο το πώς θα εγκρίνεις αν μια εταιρεία έχει καλή κουλτούρα, πόσα χρόνια είναι το προσωπικό της. Έχει διάφορους λόγους που μπορεί να φύγει το προσωπικό, αλλά αν έχεις μια εταιρεία που μηνίσκει για πολύ καιρό τα άτομα σου κάτι καλό κάνεις και είναι τεράστιο πλεονέκτημα. Εμένα η προτεραιότητα μου είναι όσο παραπάνω καιρό μπορεί να είναι κάποιος μαζί μας. Θα κάνω τα πάντα για να είναι όσο παραπάνω καιρό γίνεται να μείνει μαζί μας.
Γιατί η εναλλακτική τι είναι, να φύγει. Ήταν ένα πολύ καλό άτομο και να φύγει και να γυρεύω κάποιον άλλον, ο οποίος μπορεί να μην τον ευρώ ποτέ και να φάω άλλο 5 χρόνια να τον πάρω ψηλά. Άρα, εγώ είμαι έτοιμος σαν Γιάννης να δέχομαι διάφορες καταστάσεις, να δείχνω κατανόηση σε πράγματα που για κάποιον άλλον να λέει περιπέτζησε τώρα, στα μάτια κάποιου άλλου, γιατί θέλω και ως άνθρωπος, όπως κάνω όνειρα, εγώ και θέλω να μεγαλώσω, και ο κάνει όνειρα και θέλει να μεγαλώσει. Άρα προσπαθώ να προσαρμοστώ πάνω του για να μείνει πολύ καιρό μαζί μας. Είχαμε στο Student Life και έχουμε άτομα που είναι 7-8 χρόνια, που 25 χρονών να μείνει στα 33 σου σε μια εταιρεία, είναι συνηθισμένο. Και τώρα έχουμε στις κουζίνες άτομα που τον καιρό που ανοίξαμε. 3-4 χρόνια. Ενώ και όπου να ακούσεις και αμέξω είναι προσωπικό μπαίνει, προσωπικό φκένει. Άμα σταθείς μπροστά από έναν άνθρωπο και πεις του είσαι άνθρωπος ρε φίλε, εγώ θα σε αντιμετωπίσω σαν άνθρωπο και όχι σαν ένα γρανάτσι της μηχανής που απλά θέλω το να γυρίζει και να κάνει τη δουλειά του, να μείνει για μέ και να δουλεύει και πολλά καλά. Έτσι. Άρα το τελευταίο βήμα και το πιο σημαντικό, βασικά και το τελευταίο είναι που την αρκεί, ενώ όλη η βάση είναι να μπορείς να επικεντρωθείς πάνω στον άνθρωπο. Έτσι. Κάπως έτσι βλέπω εγώ το παιχνίδι της επιχειρηματικότητας. Έτσι είναι, έτσι. Drop the mic. Είναι δυστυχώς που το λαλό είναι εξαίρεση το τι είπες τώρα. Ενώ ας πούμε ότι λαλές σκεφτούμε ας πούμε 10-15 περιπτώσεις που ενισχύουν τα πράγματα. Έχεις απόλυτο δίκαιο. Δηλαδή είπα σου και προηγουμένως ότι και πιστεύω ότι το μεγαλύτερο asset μιας επιχείρησης είναι η ομάδα. Και η ομάδα των που είπες. Να δεις αν μια εταιρεία έχει καλή κουλτούρα, να δεις αν οι άνθρωποι είναι πάρα πολλά χρόνια για μένα. Σίγουρα ο καθένας έχει τις δικές του φιλοδοξίες και προσδοκίες. Φιλοδοξίες, εκκεντρικός είναι, να το πω, αλλά αν μες στην εξίωση θετικό το πρόσημο μου ακριβώς όπως τα είπες, τότε γιατί να το αλλάξω την εξίωση μου, αφού δουλεύει το πράγμα. Και εγώ έχω φιλοδοξίες, και ο Στέγιος, και ο Γιάννης, και ο κάθε Στέγιος Δημήτρης Γιάννης έχει. Άρα, γιατί να με βοηθήσω να υποστηρίξω τον συνεργάτη μου, την ομάδα μου, να γίνεται καλύτερος, να γίνεται develop, και αν μπορεί κάνει ευχαριστά τον να είναι στην ομάδα, εγώ να του προσφέρω τα πάντα για να δάμε μέλος της ομάδας. Γιατί στο τέλος της ημέρας είμαστε ομάδα. Ενώ ένας μπορεί να πει επιθετικός, άλλος αμυντικός, άλλος μέσος, εν όλη part ενός μεγάλου συνόλου. Και ο καθένας έχει το ρόλο του. Είναι και διαφορετικοί χαρακτήρες και πρέπει να καταφέρει να διαχειρίζεσαι τους διαφορετικούς χαρακτήρες σε μια ομάδα, ώστε να κυλά χωρίς friction η ομάδα, να προχωρά μπροστά. Είναι ωραίος παραλληλισμός. Χρησιμοποιώ εγώ πολλές φορές το ποδόσφαιρο, που όποιος το αντιλαμβάνεται, ας πούμε, το ποδόσφαιρο, είναι ο ρόλος πλέον ενός προπονητή, να σε γυμνάσει, να σου πει να παίζεις μάπα, είναι απλά να διαχειριστεί χαρακτήρες και να καταλάβει ότι ο Γιάννης περνά του παραπάνω, είναι αριστερό μπακ και όχι αριστερό χάφ, ας πούμε. Δηλαδή, αν μπορέσει να βάλει τον καθένα στη θέση του και να το βοηθήσει να βγάλει το maximum. Ας πούμε, τώρα σε συζητήσεις ποδοσφαιρικές είναι τούτος ο προπονητής, πιάνει το maximum από τους παίχτες του. Ένα τέλειο παράδειγμα, ο Κλόπ, ας πούμε. Είναι και τυχαίο, επειδή επικεντρώνονται τόσο πολλά στον ανθρώπινο παράγοντα και έρχονται τα άλλα όλα μετά. Και ειδικά σε έναν τομέα που είσαι τόσο ιδιόρυθμους ανθρώπους. Ναι, ακόμα πιο δύσκολο, ας πούμε, για να μπορέσει να ελέξεις τόσες προσωπικότητες. Μπράβο. Κάποιοι, ας πούμε, μπορεί πριν ένα μήνα να μην είχαν να φάνε και τώρα είναι στις καλύτερα κλαμπ, ας πούμε, του κόσμου, εκατομμυριούχοι π.χ. ή οτιδήποτε, και πρέπει να διαχειριστεί και τον άνθρωπο τώρα για να σου αποδώσει το 100% των δυνάμεων του. Έτσι είναι. Αν το βάλω όμως και στο κυπριακό ποδόσφαιρο, βλέπεις ότι οι ήδη παίχτες εμπαιζούν καλά, έρχεται ένας προπονητής, έχει την τη σπίθα να κάνουν inspire, κάνουν τους σαν οικογένεια, σαν μια ομάδα με την έννοια της λέξης και αποκτούν πολλά πιο καλά. Έτσι. Εν και αλλάξει η προπονητή, η τακτική, το σύστημα μπορεί να είναι το ίδιο, όμως έδεσαν τους. Και κέρδισαν τους. Είναι μαγικό. Άμα καταφέρεις να μπορέσεις να πιάσεις ένα σύνολο ανθρώπων και να τους βάλεις τον καθένα στη σωστή θέση και να παίξουν τούτο το παιχνίδι, οποιοδήποτε παιχνίδι είναι, στη συζήτηση μας είναι επιχειρηματικότητα, θα δεις πολλά καλά αποτελέσματα. Είναι εύκολο, και κάνω το ότι είναι το πιο εύκολο πράγμα του κόσμου, είναι πάρα πολλά δύσκολο, αλλά αν κάποιος θέλει να μπει σε τούτο το παιχνίδι, έχει πολλή δουλειά να κάνει στο κομμάτι διαχείρισης ανθρώπων. Και εκείνα που αναφέρες πριν βασικά τα βήματα όλα που αναφέραμε για να καταφέρει κάποιον να δημιουργήσει μια επιχείρηση,
Εγώ πιστεύω ότι αν τα ακολουθήσει σε όποιον τομέα και να μπει, εντάξει, βασικά να έχει τις γνώσεις, να μην είναι τέλος άγνωστο, αλλά σε όποιον τομέα και να μπει θα μπορεί να κάνει support και να προχωρήσει μια νέα επιχείρηση, ας πούμε. Εγώ σήμερα έχω ένα design agency, ας πούμε, αύριο μεθαύριο μπορώ να δημιουργήσω κάτι άλλο και άμα να ακολουθήσω τους κανόνες θα μπορέσω να το υποστηρίξω. Ταιριάζουν σε όλους τους τομείς. Να σου κάνω μια απορία. Τελευταία μου, αλλά έρθει μου τώρα. Με βάση το που είπες, okay. Πώς, θα σε ρωτήσω πρώτα, αξιολογάς το προσωπικό σου? Και αν τους αξιολογάς ενώ one by one, πώς τους αξιολογάς, πώς είναι η διαδικασία αξιολόγησης? Γιατί είπαμε και πριν ο τρόπος, άρα είναι διαφορετικό το feedback που δίνουν οι εταιρείες που γνωρίζουμε προς το προσωπικό και θα μας πεις και λίγο εσύ πώς αντιάς feedback και πώς το διάς ενώ σε μια ανθρωποκεντρική ομάδα. Η αξιολόγηση που προσπαθούμε να κάνουμε τώρα στις ομάδες μας είναι λίγο με βάση τις προτεραιότητες. Δηλαδή, καλή ώρα χτες είχαμε συνάντηση με όλα τα παιδιά του Student Life, που είναι ο Κώστας, για να συζητήσουμε ότι οι παιδιά το Γενάριο βάλαμε τις προτεραιότητες σαν σύνολο και τις προτεραιότητες για τον κάθε ένα ξεχωριστά και ελάτε να δούμε που στέκουμε. Μετράτετες? Ναι, μπορούν δείχτες οι οποίοι κάποιοι μετρήσιμοι, π.χ. αν είχαμε στόχο πόσους followers να έχουμε, μπορείς να το μετρήσεις. Αλλά υπάρχουν και τα υποκειμενικά που στις πλήστες περιπτώσεις είναι υποκειμενικά, δηλαδή είναι έθελα να είσαι σε τούντο level, να μπορείς να χειριστείς τις δουλειές έτσι. Στα μάτια του μπορεί να είναι ότι είμαι πολλά καλά, στα μάτια μου μπορεί να είναι ότι ακόμα είσαι όπου πρέπει. Αλλά βάλλοντας τουλάχιστον τις προτεραιότητες ξεκάθαρες και συμφωνούμε ότι κατανοούμε ότι τούτες είναι οι προτεραιότητες μας, ερχόμαστε μετά από 3 μήνες και συζητούμε για τις προτεραιότητες. Και μια συζήτηση είναι εσύ τι πιστεύεις με βάση τις προτεραιότητες που βάλαμε, πού βρίσκεσαι. Και πολλές φορές ακούεις πράγματα σαν εργοδότης που δεν τα έχεις υπόψη σου και αλλάσεις την ώρα την αξιολόγηση που θα κάνεις γιατί λες ok, δεν το αντιληφθήκα προηγουμένως. Και μετά προσπαθείς, αν έρχεσαι που μια καλή προσέγγιση ότι εγώ θέλω σε να είσαι δάμε, σημαίνει η διαδικασία που να ακολουθήσεις είναι να συζητήσουμε πώς να καταφέρεις να φτάσεις τα expectations που έχουμε. Δεν είναι να σε κριτικάρω. Είναι περίμενα να μπορείς να κάνεις το πράγμα. Έφτασες σε πολλά καλό βαθμό, αλλά θέλουμε κι άλλη δουλειά να πάμε τζάμε. Τι σε δυσκολεύει, τι μπορώ να κάνω εγώ για να ξαπολυθεί κι άλλον. Εξηγάς του αλλού ότι και τέλος πάντων τα μειονεκτήματα που εντοπίσαμε και δεν πετύχαμε στον απόλυτο βαθμό που θέλαμε, πώς μπορώ να σε βοηθήσω να πάμε τζάμε. Για μένα τούτος είναι ο τρόπος και μια συζήτηση που δεν σταματά. Δεν και μόνο κάθε 3-4 μήνες που να κάνεις την αξιολόγηση. Είναι συνεχώς να προσπαθείς να πεις του άλλου είμαστε δαμέ, παίζω μαζί το παιχνίδι. Είναι προς όφελος όλων μας να μπορείς να είσαι στο καλύτερο σου version, ας πούμε. Έλα να συζητήσουμε γιατί χρειάζεσαι, ας πούμε. Ναι. Και πολλές φορές αν ανοίξεις την πόρτα του άλλου και πεις του πέ μου τι χρειάζεσαι για να κάνεις τη δουλειά σου, να ακούσεις και άλλα πράγματα για να πονήσεις υπόψη σου. Ότι ο τρόπος με τον οποίο για παράδειγμα συμπεριφέρεσαι δημιουργά του ανασφάλεια και γι' αυτό δεν ευκαινεί μπροστά και να αναλαμβάνει πρωτοβουλίες. Είτε εσύ είτε κάποιον άλλο μέλος της ομάδας. Έχει λόγο που κάποιος δεν καταφέρνει να πετύχει τα expectations. Μπορεί να είναι πολλά ψηλά τα expectations. Και τούτο, με το να είναι πολλά ψηλά τα expectations, ρόλος σου για μένα είναι να έρθεις να τα χαμηλώσεις. Τα expectations και να πεις αφού είσαι πολλά καλός σου το πράγμα, ξέχαστα τούτα που κάνουν εμποδά, έλα να επενδύσουμε παραπάνω χρόνο πάνω σε τούτο κομμάτι της δουλειάς. Να γίνεις ο καλύτερος πάνω σε τούτο κομμάτι της δουλειάς. Γιατί σε μια ομάδα θέλεις τους ούλους. Υπάρχει και το μηχανάκι, πάλι ποδοσφαιρικά που να βουρά πάνω κάτω. Υπάρχει και που να κάνει δύο πάσες και να τους κάνει μόνος τους. Έχεις ανάγκη όλων των ειδών παίχτες, ας πούμε, για να μπορέσει να λειτουργήσει. Και πρέπει να καταλάβεις πάνω στην αξιολόγηση ότι μπορεί να είναι σε λάθος θέση που τον έχω. Μπορεί να έχει εμπόδια για να μην μπορεί να αποδώσει την σωστή θέση που τον έβαλα. Και ισχύει, όπως σας είπα, και στις κουζίνες. Που έχεις να κάνεις με προσωπικό που δυσκολεύεσαι και με τα αγγλικά, ας πούμε. Μπορεί να μην υπάρχει απόλυτη αντίληψη, και για να είναι πιο δύσκολο να του πεις του άλλου τούτα που συζητούμε τώρα. Θεωρώ σε ότι κάνεις λάθη στην παραγγελία. Γιατί κάνεις λάθη στην παραγγελία, να πούμε. Και πολλές φορές, λάθη εννοώ, είπε σου άλλος, με μου βάλεις κρεμμύδι και βάλαμε κρεμμύδι. Τι γίνεται λάθος και κάνουμε το πράγμα, να πούμε. Και συγκεκριμένα ένα παράδειγμα ήταν πρόβλημα του ticket.
Δηλαδή, δεν έφκαλαν το ticket το χωρίς κρεμμύδι και βάλαν το κρεμμύδι μέσα. Και εγώ στα μάθηκια μου έβλεπα, μα πόσες φορές να κάνουμε το ίδιο λάθος. Ενώ ήταν τεχνικό το πρόβλημα. Αν δεν ασχολούμουν και να πω αφού. Ούτε τα παιδιά επονηρευτήκαν ότι. Μα για να παραπονιέται ο πελάτης ότι έθελε το χωρίς κρεμμύδι και βάλαμε το κρεμμύδι, μήπως είναι τεχνικό. Είναι ένα μικρό παράδειγμα στο οποίο μπήκαμε και είδαμε ότι τεχνικό είναι το θέμα. Είναι φταίει, ας πούμε, το άτομο. Άρα έχει πολλούς λόγους τέλος πάντων που κάποιος μπορεί να μην κάνει σωστά τη δουλειά του. Το κομμάτι μου το δικό μας, το που ζητούν τους πελάτες, πολλές φορές πρέπει να πει το πρόβλημα μου είναι τούτο. Ξέρω εγώ, εμείς είναι να πάμε και να ζητήσουμε observation, να έρθουμε ρε φίλε στο χώρο σου, να δούμε πώς, γιατί πολλές φορές για εκείνον το πρόβλημα που φαίνεται, ενώ από τη δική μας οπτική γωνία μπορεί να είναι πολλά πιο μεγάλο το πρόβλημα και στην τελική ως συνήθως είναι άλλη ρίζα του προβλήματος. 100% των περιπτώσεων. Και εγώ πάω προετοιμασμένος έτσι, επειδή είπες για το πώς αξιολογούμε. Πλέον πάω προετοιμασμένος στην αξιολόγηση μου να κάνω ότι αν είσαι στο 60-70% των πληροφοριών, άρα άκουσε, ετοιμάσου να ακούσεις και πράγματα που έχεις ιδέα. Αν πιένεις έτσι, καταφέρνεις και προσαρμόζεις και το feedback που να δώσεις το άλλο. Επειδή έχεις και ωραία βιβλία δάμε. Δεν να σου πω μετά που θα αναγγείλω το podcast να θυκευάσεις το βιβλίο. Πάρα πολλά ωραία. Να το δω, αν μου ξέρει, τούτο δεν το θυκεύασα όχι. Πάρα πολλά ωραία. Θυκεύασα τον Dare to Lead και διάφορα άλλα έτσι στο κομμάτι της... Τον Build to Sell πάλι είναι όρο να διαβάσει ο ένας. Ναι. Πώς κάνεις productize τα services σου ή τα solutions σου, ούτως ώστε χτίζεις τα για να μπορούν μετά να το πουλήσεις. Να πουλιούνται και πιο εύκολα. Άρα με τον τρόπο προσπαθούμε να αξιολογήσουμε. Δεν έχουμε ξέρεις, υπάρχει το απόλυτο process για το πώς αξιολογείς μια ομάδα. Είναι η κάθε ομάδα λίγο των δικών της των τρόπων, αλλά βολεύει πάρα πολλά να πεις έντες προτεραιότητες μας σαν σύνολο, έντες προτεραιότητες σου σαν άτομο μες στην επόμενη τριμηνία και έλα να τις συζητήσουμε. Και να καταλάβουμε και οι πλευρές τι πήγε λάθος και πετύχαμε ή δεν πετύχαμε το στόχο. Έτσι είναι η διαδικασία. Εντάξει, τον που είπες είναι που τα πιο απλά, άρα το μέλος της ομάδας έχει μεγαλύτερη αδικότητα για το τι αναμένει, ποιες είναι οι προσδοκίες που πρέπει να κάνει είτε μακροπρόθεσμα είτε μεσοπρόθεσμα. Ξέρει μπορεί να κινηθεί και να έρθει μετά να ακούσει το feedback για τα πράγματα που έκαμε, να συζητήσει. Άρα ούτε εσύ πάει bias. Να πω το και το. Θέλω να ακούσω και το άλλο point of view, να μπω μες στα παπούτσια του, να κάνω την συναίσθηση με τον ρόλο του, το συμπαίχτη μου και να το συζητήσουμε. Έτσι. Κάπως έτσι είναι και ένα λάθος που έκανα εγώ στο παρελθόν, τώρα που το είδα τον τίτλο του βιβλίου, ήμουν πολλά πιο ευγενικός στο feedback μου και δεν καταφέρνα να το περάσω ότι θα έχουμε πρόβλημα. Και τώρα και μου βελτίωσα είναι ότι θα έχουμε πρόβλημα. Να το πω, να το κάνω ξεκάθαρο και θα βοηθώ ότι να τον πληγώσω ή ότι οτιδήποτε. Έκανα το λαθούι να το επικοινωνήσω και το αρνητικό σωστά. Παίρνα το έτσι, να το ρεοποιήσω και εκείνο γιατί ήθελα να είναι συνεχώς inspired, ας πούμε, αλλά ήταν λάθος. Εντάξει, νομίζω όλοι μας στις αρχές, ξέρεις, ως που να... Πιο emotional η κατάσταση. Ναι, αλλά ναι, ριζοσπαστική, κριτική. Επειδή στο τέλος της ημέρας θέλουν, αν και οι δύο πλευρές θέλουν το καλό της ομάδας, πρέπει να είσαι ειλικρινής, έτσι ώστε να ακούσει και τα θετικά και τα όχι τόσο θετικά, για να βελτιωθεί η κατάσταση. Οκ, μια χαρά. Να ήθελα να σε ευχαριστήσω που ήρθες στο podcast μας. Ήταν πολλά ενδιαφέρον η συζήτηση, ενώ προσωπικά για μένα, ενώ ακούσαμε μια διαφορετική άποψη προς μια επιχείρηση, πώς πρέπει να επενδύεις στα άτομα σου. Είπες πάρα πολλά ωραία πράγματα. Νομίζω είναι inspired, άρα θα ακούσει κάποιος σε νεαρή ηλικία και να πει αρέσκει μου πολλά το κόνσεπτ, η ιδεολογία της εταιρείας. Θέλουμε να πω σαν ιδεολογία ή κάτι, δεν ξέρω αν είναι σωστός ορισμός. Ναι, ήταν πολλά ενδιαφέρον. Ευχαριστώ πολλά και εγώ για την πρόσκληση. Νομίζω είπαμε πραγματούθηκε έτσι που εμπειρίες δικές μας ελπίζω να βοηθήσουν στο ένα-δυο άτομα που σκέφτονται να κάνουν κάτι δικό τους. Να βοηθήσουν. Ευχαριστούμε.